Και κοντά, να μην μείνει τριχίτσα. Καλά, αφήστε το σε μένα, τριχίτσα δεν θα μείνει. Μα βλέπω είσαι φρεσκοκουρεμένος. Α, όχι, ξέρετε, δεν εννοούσα να κουρέψετε το μαλλί, αλλά το σακάκι μου αυτό. Τι να κάνω? Να μου κουρέψετε το σακάκι. Να κουρέψω το σακάκι? Ναι, κοντά. Κοντά? Πολύ κοντά, να μην μείνει τριχίτσα. Μήπως θα του κάνουμε και φριξιόν? Όχι, ένα κούρεμα, ευχαριστώ. Α, γιατί να μην το βρέξουμε κιόλας έτσι για να κατσαρώσει? Όχι, δεν χρειάζεται, ένα κουρεματάκι μόνο. Γιατί να μην το κάνουμε έτσι και να λούσουμε το βελάδι για να δυναμώσουν οι ρίζες? Α, όχι, ίσα αυτό δεν θέλουμε, να μεγαλώσουν οι ρίζες. Και τι θέλεις, μόνο κούρεμα, Έτσι στες εσύ οι τέτοιοι γραμματιζούμενοι, μια και κρατάτε στο χέρι ένα χαρτοφύλακα, νομίζετε ότι μπορεί να κάνει το πιαλό που σας κατέβει στο κεφάλι. Εμείς εδώ, άνθρωποι ασήμαντοι, δώσ' του όλη μέρα με το ξουράφι. Ενώ εσείς, σπουδαίοι, σημαντικοί. Ας πάμε λέτε να διασκεδάσουμε, να σπάσουμε την πλάκα, να την κάνουμε αυτή να μου κουρέψει το σακάκι για να γελάσει σε βάρος της. Όλη η Σόφια και όλη η πρωτεύουσα. Α, δεν είχα σκοπό να στα πω. Κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους, έτσι δεν είναι? Γιατί εμείς διαβάζουμε τόσα και τόσα βιβλία, ενώ δεν βλέπω τίποτα άλλο πέρα από το ξουράφι. Μα γιατί νευριάζετε τώρα? Σας παρακαλώ, το μόνο που σας ζήτησα είναι να μου κουρέψετε και εμένα το σακάκι μου αυτό. Βλέπετε, εγώ δεν μπορώ να το κάνω από μόνος μου, δεν σκαμπάζω. Άλλωστε, είναι το πρώτο μου σακάκι με τρίχωμα. Ναι. Ναι. Ωραία. Ναι. Διαβάστε αυτό εδώ και έρχομαι αμέσως, Ναι. Ένας τρελός. Πώς? Ένας τρελός. Αυτός. Δεν υπάρχει αμφιβολία, το έσκασε ασφαλώς από το τρελάτικο. Θέλει να του κουρέψω το σακάκι. Μα και νομίζεις πώς? Και το περιοδικό του διάβαζε ανάποδα, πίσω μπρος. Είναι ξεκάθαρο. Δεν καταλαβαίνω γιατί όλοι οι τρελοί πέφτουν πάνω μου. Γιατί θα μας κάνει τρίψα από τους καθρέφτες και πάλι σε εμάς θα τους χρεώσουν. Και γιατί δεν το κουρέψει το σακάκι? Σου στήξε και εσένα μου φαίνεται. Πώς θα το κουρέψω το σακάκι? Ύστερα ποιος ξέρει τι άλλο θα του πει. Θα μου ζητήσει να το ξύσω το πήγα στα ξηρά, πια. Όχι. Πρέπει να το βγάλεις από το κατάστημα. Γιατί εγώ, εσείς υπεύθυνοι, στη δική σου πολυθρόνα είναι. Υπεύθυνη ευθύνεται για όλες τις πολυθρόνες. Έλα, τώρα πώς κάνεις έτσι, θα πούμε και ένα τρίο. Εγώ δεν πάω, έχω μικρό παιδιά, πώς το μεγαλώσω χωρίς μητέρα. Μπορείς να το πεις και αυτό. Πάρ' με το μαλακό, μίλησε το και ειδικά. Δεν πάω πουθενά. Μπορεί να μην είναι από εκείνους τους μανιακούς. Όχι, σου λέω δεν πάω πουθενά. Καλά, πάμε μαζί και ό,τι να γίνει, να γίνει. Καλημέρα. Καλημέρα. Αυτή είναι υπεύθυνη. Ίσοι είμαστε όλοι. Τώρα το είσαι αυτό. Τώρα μπροστά στον κύριο. Πρέπει να ξέρει λόγου χάρη ότι λίγο πιο κάτω, στο νούμερο 8, κουρεύουν τα σακάκια μου σε πιο εξαιρετικούς όρους. Πραγματικοί φακίλδες αυτό το είδα. Σας συμβουλεύω να πάτε εκεί. Δεν θα το μετανιώσετε. Γιατί όμως να πάω εκεί, εγώ τόση ώρα περίμενα και ήρθε και η σειρά μου. Ξέρετε, εμείς ξέρουμε. Ξέρουμε τι έχει. Ποιος είμαι, τι έχω. Ξέρουμε πως εκεί δεν είναι ευχάριστο, πως γι' αυτό φεύγεις το λόγο. Όμως φεύγα τώρα από εδώ στον ακόμα καιρός και εμείς δεν θα καλέσουμε τις πρώτες βοήθειες. Όχι, γιατί παρακαλώ κι εμείς μεταξύ μας είμαστε, δικός μας είστε, μην ανησυχείτε. Γιατί να ανησυχώ. Ξέρεις, εδώ είναι κεντρικός δρόμος, κυκλοφορικός, σχολής. Αν σας αναπαρήξει κανείς, όλοι θα σε χώσουν εκεί. Και δεν σας συμφέρει. Σαν να κι εγώ κυκλοφορεί, πολύ τρέλα παντού. Εκεί όμως είναι χειρότερο. Εκεί γίνεται θεραπεία. Συγχρονουσίες, ηλεκτροσόκ. Ηλεκτροσόκ, για ένα κούρεμα. Εγώ λέω να πηγαίνεις από τους πιο παράμενους δρόμους, τους πιο ερημικούς. Μην περιφέρεσαι στο κέντρο, θα σε γραπώσουν. Και ύστερα ακόμα κι αν δεν είσαι, θα φροντίσουν αυτοί να σε τρελάνουν. Να τον τρελάνουν, αυτός είναι κιόλας θεότρελος. Τι να κάνουν οι άνθρωποι, αφού είναι τρελός για τα σίδερα, τον ακούς. Πήγε στο κομμωτήριο για να κουρέψει το σακάκι. Πάλι καλά που δεν σε χειροτώνησα. Να σας πω κάτι, σκληρή φάρσα μου έπαιξε εμένα αυτό το σακάκι. Γιατί στο δαίμονα έπρεπε να έχει τρίχωμα, μου λέτε, συνετέλεσα εγώ με κανέναν τεχνικό τρόπο στο μεγάλο μα της τρίχας το, όχι δα, έτσι το αγόρασα. Ήταν το τελευταίο μάλλον. Και επειδή στον δρόμο δεν υπάρχουν άλλα σακάκια με τρίχωμα, όλοι με ρωτάνε πόσους κατζόχυρους εκεί χρειάστηκε για να το φτιάξεις, Όσο για την ιδέα του κουρέματος, δεν ήταν η δική μου, παρά του Τζόρο. Που τώρα μας παριστάνει και την πάπια, κατάλαβε. Εγώ δοκίμασα να το κάνω μόνος μου με το ψαλίδι, αλλά δεν γινότανε. Δεν κοβόταν ίσια η τρίχα και τότε ο Τζόρο με συμβούλευσε. Να πάω στο κουρίο, λέει, να μου τα πάρουν με τη μηχανή, να κοπεί ομοιόμορφα. Και είμαι εγώ τρελός για άλλες. Λοιπόν, άκου, τώρα είναι η εποχή που στα χωριά κουρεύουν τα πρόβατα. Πας λοιπόν σε ένα χωριό, δίνεις κάτι στενοχωρικό και τελειώσει η δουλειά σου, έγινε. Στο χωριό, Ναι. Λες. Λοιπόν, δεν είναι καθόλου κακή η ιδέα σου. Έφυγα για το χωριό, παιδιά. Τα λέμε. Γεια.
και σε καλά πάνε. Όμορφα τα πρόβατα, όμορφα. Καλά, δεν βαριέσαι. Μήπως είναι δικά μας, του συνεταιρισμού είναι. Καπνίζεις? Άμα έχεις καμιά καλή μάρκα να πούμε στο λαιμό εδώ μετά. Μη στεναχωριέσαι καθόλου, είναι ελαφριά αυτά. Κάτσε να σου δώσω ένα. Ορίστε. Λοιπόν, άκου κι εγώ τι θέλω, μωρέ. Θέλω να μου κουρέψεις και εμένα το σακάκι αυτό, είναι πολύ μαλλιαρό και δεν μ' αρέσει καθόλου, Τι λες? Άρα κουρέψουμε. Γίνεται η δουλειά? Διαφόρτη γίνεται, αντίμονο. Ωραία. Έχουμε ωραία εδώ μηχανήματα, μια χαρά θα το φτιάξουμε. Ωραία, ωραία. Αλλά Τι? υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Ξέρεις εδώ τα δικά μας εδώ τα πρόβατα και αυτά είναι όλα μετρημένα. Και θα υπάρχει πρόβλημα. Θα πρέπει να το περάσουμε σαν ιδιωτικό πρόβατο. Γιατί έχουμε εδώ πέρα μια υπάλληλο, μια αντίκοβα, τι να σου πω, μεγάλη ξύρα. Τα λεπτολογεί όλα, δεν της ξεφεύγει τίποτα. Και θα αρχίσει να γκρινιάζει, τι σακάκι είναι αυτό και γιατί σακάκι και τώρα τα κουρεύουν και σακάκια. Καταλάβες. Καλά, δεν με ενοχλεί καθόλου. Πέρασε το για προσωπικά δικό μου ιδιωτικό πρόβατο. Μόνο κούρεψε το επιτέλους, Εδώ. Κάτσε, ναι. Κάνεις καλή δουλειά, Ευχαριστώ. Μα είναι φανταστικό, Είναι ακριβώς όπως το ήθελα, να μπορώ να το φοράω επιτέλους. Ωραία. Λοιπόν, Νίκοβα, αυτό πέρασε το έτσι, δεν μην το γράψεις. Γιατί πρόκειται για ιδιωτικό. Ευχαριστώ και πάλι, Εσείς είστε με το ιδιωτικό. Ναι, εγώ είμαι, καλημέρα. Ταυτότητά σας. Αυτό. Μισό λεπτό. Ορίστε. Αχα. Σαν να μην πολύ μοιάζετε. Μήπως είστε κανένας άλλος? Όχι, βρε, απλά εδώ είναι 16 χρονών. Α, καλά. Ιβάν Κυρίλουφ Αντώνουφ. Σπουδός, αριθμός, ταυτότητα, σειρά, 078 σκουτίνια. Μισό λεπτάκι να δω, ναι, περίμενε. Ορίστε. Υπόγραψε εδώ. Υπογράψω κιόλας. Εδώ. Ουσιπέτχα, βρε. Ουσιπέτχα. Ορίστε. Ώστε λοιπόν το επάγγελμά σας είναι Γλωσσολόγος. Αυτό σημαίνει Ασχολούμαι με τη γραμματική, τις προτάσεις, τις λέξεις. ναι, πώς είναι βέρβη. Ναι. Και εκτρέφετε πρόβατο. Ναι, εκτρέφω πρόβατο. Χόμπι. Χόμπι. Και πού το φυλάς, στο διαμέρισμα, στο μπαλκόνι, πού θεί? Στο μπάνιο. Δεν έχω μπαλκόνι. Στο μπάνιο. Το κάτι στο μπάνιο, στο μπάνιο. Στο μπάνιο, Και κάθεται το πρόβατο στο μπάνιο. Ωραία, ας κάνει κι αλλιώς. Δεν είναι θέμα. Εδώ που τα λέμε, και ποιος δεν θα καθόταν στο μπάνιο, και εγώ αν ήμουν πρόβατο, εκεί θα καθόμουν. Άντε παλικάρι, να του χέρισεις και καλουφάβο του. Ναι, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Πατριώτη, να σε ρωτήσω. Ναι. Του γης, αφού του λέμε γης, γιατί όταν του γράφουμε βάζουμε και ένα εις στο τέλος? Πρόκειται για το φαινόμενο της ορθογραφικής ιδιομορφίας. Πόπο? Ναι. Να του γράψω. Ορθογραφική ιδιομορφία. Ορθογραφική Ιδιομορφία. Ιδιομορφία, ναι. Δώστε μου 2 λεπτάκια και τελείωσα. Σε ποιο κινηματογράφο θα πάμε? Στο Βίτος, αφρόντισε να χάσουμε την ταινία. Κανένα αστείο πάνε. Κάτω σου κάρωσε μια φάτσα. Φόρσα! Έλα εδώ να δεις. Αυτή την κλίση την πήρα για 3η φορά. Λοιπόν, κύριε Αντώνη,
Σας καλούμε να πληρώσετε εντός 3 ημερών τον φόρο για το πρόβατο το οποίο εκτρέφεται. Σε αντίθετη περίπτωση θα σας επιβληθεί πρόστιμο από 100 έως και 4.000 λέμμα και ο φάκελός σας θα παραπευθεί στην εισαγγελία. Ναι, αλλά από κάτω τι γράφει. Τι γράφει? Το τμήμα κολυμβητικών τεινών. Και μια και βρισκόμαστε εδώ, δεν πάμε να ρωτήσουμε από πότε κολυμπάει το πρόβατο. Και ναι, η Κίνα, ωραία, κολυμπά. Αλλά το πρόβατο και τι είδους τεινό είναι το πρόβατο. Λοιπόν, φάρσα είναι, δεν σου το είπα. Ναι, αλλά σαν κάπως να μοιάζει στο στυλ του Τζόρο. Μήπως το σκάρωσες εσύ όλο αυτό? Νομίζεις πως εγώ σκαφίστηκα αυτό το πλεούμενο? Ωραία λοιπόν, θα το διαλευκάνουμε σε 2 λεπτάκια. Έρχομαι αμέσως, Ναι. Καλή σας μέρα. Ξέρετε, ψάχνω το τμήμα κολυμβητικών κτηνών. Πολύ ωραία. Σχετικά με μια κλήση που έλαβα από εσάς. Ασφαλώς θα πρόκειται για κάποιο λάθος. Τι άλλο μου ζητήσατε να φέρω? Αλεπού. Μισό λεπτάκι. Αλεπού? Τι να την κάνουμε αλεπού? Για να εξετάσουμε το πρόβλημά σας, πρέπει να μας παρουσιάσετε με σκοτωμένη αλεπού ένα πρακτικό που εξετώσετε μια αλεπού. Ξέρετε, για πρόβατο. Μπορεί να πρόκειται για ελέφαντα. Πρώτα η αλεπού. Γιατί? Ξέρετε να διαβάζετε? Ναι, φυσικά και ξέρω. Όταν διαβάζετε τις έτοιμες οδηγίες που βρίσκονται κάτω από τη μύτσα σας. Μισό λεπτό. Ναι, συγγνώμη, αλλά εγώ την αλεπού από πού να την προμηθευτώ, κυρία μου? Σκοτώστε τη. Να τη σκοτώσω. Κοιτάξτε. Εγώ εδώ ήρθα για κάποιο λάθος που κάνατε εσείς και με ταλαιπωρία άσκοπα, Τώρα με φωνάξατε να έρθω εδώ, αλλά ειλικρινά δεν βλέπω να έχω καμία ανάμειξη. Γιατί μου λέτε να σκοτώσω? Γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Πρέπει να σκοτώσεις. Δραστηριοποιήσου. Να δραστηριοποιηθώ. Πώς δηλαδή? Σε εθνική κλίμακα. Δεν θα τα πάμε καθόλου καλά με τις αλεπούδες. Το τελευταίο καιρό πολλαπλασιάστηκαν τρομερά. Τα δάση για να σου εξηγηθούν καλύτερα στενάζουν από τις αλεπούδες. Οι κυνηγοί προσπαθούν να τις εξολοθρεύσουν, αλλά δεν βρίσκονται στο ύψος των περιστάσεων. Το σχέδιο που συζητήκαμε εξασφαλίζει τον αφανισμό του. Ναι, αλλά ξέρετε, εγώ δεν έχω κρατήσει ποτέ στο χέρι μου όπλο. Δεν έχω πάει ποτέ μου για κυνήγι. Δεν ξέρω να πυροβολώ τώρα. Τι μου ζητάτε τώρα, να πάρω όπλο και να αρχίσω να κυνηγάω αλεπούδες? Ξέρετε, εγώ είμαι γλωσσολό. Δεν καταλαβαίνεις ότι αύριο μεθαύριο οι αλεπούδες κατακλείσουν την πόλη. Θα σταματήσουν την κυκλοφορία. Θα φτάσουν στο σπίτι σου, θα ορμήσουν τα παιδιά σου. Δεν έχω παιδιά. Θα σου το χειρότερο, θα ορμήσουν πάνω σου. Και τότε τι θα κάνεις? Τότε θα είναι αργά. Αν ο καθένας από εμάς κάνει το χρέος σαν πολίτης, κάτι τέτοιο δεν θα συμβεί. Αν όλοι σκοτώναμε την αλεπού μας αναλογή, το πρόβλημα θα λυόταν σε 2 εβδομάδες. Κι όμως, όχι και όχι. Καθόμαστε και τα περιμένουμε όλα από το κράτος. Και παρακαλώ το κράτος που δεν σκοτώσει, και άλλωστε το κράτος δεν είμαστε εμείς. Και εσύ μου λες ότι είσαι γλωσσολόγος. Δηλαδή, χωρίς σκοτωμένη αλεπού δεν πρόκειται να εξεταστεί το έτοιμά σου. Πήγαινε, του φέξε την αλεπού και έλα. Εμείς θα σε περιμένουμε. Ναι, αλλά βλέπετε η ώρα, η καλή, και χτύπα λίπητα. Ναι. Ναι. Τελειώνω αμέσως. Μόλις τους φέρω μια σκοτωμένη αλεπού. Μα καλά, εσύ δεν ήρθες εδώ για το πρόβατο. Τι χρειάζονται τώρα την αλεπού? Για να πάρεις μια πληροφορία πρέπει πρώτα να τους παρουσιάσεις μια σκοτωμένη αλεπού ή τέλος πάντων ένα πρακτικό που να δείχνει ότι έχει σκοτώσει αλεπού. Αλλιώς, ούτε που την κοιτάει την κλίση. Δεν μας παρατάς. Να αφήσουμε τώρα όλα μας τα μαθήματα, όλες μας τις δουλειές και να πάρουμε σφάρνα τα δάση και τις ρεματιές να κυνηγάμε αλεπούδες. Αλλά αφού έτσι πρέπει να γίνει, μήπως ξέρετε, μπορώ να προμηθευτώ κυνηγητικό όπλο, Μα τι στο δαίμονα, τρελή είναι όλοι εδώ μέσα! Το δάσος μπορεί να στενάζει από αλεπούδες, αλλά το σύστημα αυτό εξασφαλίζει τον αφανισμό τους. Κύριε, άκουσον. Εσύ που είσαι εκεί ψηλά και όλα τα βλέπεις και όλα τα ακούς, άκουσον κι μας. Ακούω και ρωτώ, τι συμβαίνει? Για τις αλεπούδες στεναχωριέσαι? Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα πάτε στο γραφείο 3, θα βρείτε τον κύριο Ντικύρο, θα του πείτε χαιρετίσματα τον άνθρωπο του ασανσέρ, θα του δώσετε και ένα εκατοστάρικο σε πακελάκι βέβαια, και αυτό θα σας δώσει αμέσως το πρακτικό σκοτωμένης αλεπούς. Προσέξτε μόνο, μην σας ζητήσει ένδορη βεβαίωση. Το στείλτε ακριβά. Καμιά διαφορία? Μα συγχωρείτε, εσείς εδώ δουλεύετε? Κατά κάποιο τρόπο σκάλωσα εδώ πάνω πριν 2 μήνες. Και το δεδομένο κρεμασμένος εδώ. Ο υπεύθυνος τεχνικός εργαστήρων έφυγε. Αλλά δεν μπορεί να προσλάβουν άλλον, γιατί ενδιάμεσα η θέση του καταργήθηκε. Το πρόβλημα φαίνεται περίπλοκο. Ήρθαν 2-3, σφυροκοπούσανε, τα παράτησαν και φύγανε. Σήμερα θα με βγάλουν, αύριο θα με βγάλουν. Φρόνησε το ζήτημα και ήρθα εδώ. Έλα και όλο αυτό το διάστημα έχεις μείνει εκεί μέσα, εσύ. Πού ήθελες να μείνω? Με το αιτιολογικό της αναρτήσεως.
Πήρα και άδεια, αναθοποδοχών. Εν τω μεταξύ, μαθαίνω αγγλέζικα. Κάποιος στην εφημερίδα του Συνεδρικό Κράτος, παίρνω και το περιοδικό Επιστήμη για τους Νέους. Και η Ιατρική Ακαδημία πειραματίζεται με μένα. Και έτσι, τσιμπάω και κανένα φράγκο. Ποιο? Ναι, αλλά πώς μπορείς και μιλάς για όλα αυτά, τόσο ήρεμος, Έμεινες ποτέ κλεισμένος σε ασανσέρ? Δόξα τω Θεώ, ποτέ, μόνο κυκλοφορώ με αυτό εγώ. Αν είχες μείνει, θα με καταλάβαινες καλύτερα. Τις πρώτες 2-3 ημέρες ήταν δύσκολα. Παρακάλεγα, φώναξα, έκλαιγα, τελικά χωρίς φωνή, δεν είχα πια φωνή. Μετά όμως, έπρεπε να πάρω τα πράγματα όπως έχουν. Τι άλλο να έκανα? Έκανα ό,τι ήταν δυνατόν. Προσέφυγα σε όλους τους γνωστούς, τους φίλους. Ακόμα και το ίδρυμα αυτό ενδιαφέρθηκε για μένα στην αρχή. Αλλά μετά το απορρόφησαν οι δραστηριότητές του, η ένα διοργάνωση. Και έτσι έμεινα εδώ. Μάλιστα. Και δεν υπάρχει καμιά ελπίδα? Ελπίδες πάντα υπάρχουν. Η κόρη μου τελείωσε το Λύκειο και τη γράψαμε στα μαθήματα τεχνικών αναλυστήρων. Αυτή θα με βρει. Να σας αφήσουμε λίγο την όλα. Λες αυτός ο γυλαιμπυρό να μας δώσει το πρακτικό που χρειαζόμαστε, γιατί ξέρεις είμαστε κάπως βιαστικοί. Ναι. Σας παρακαλώ, είμαι εδώ πέρα 2 μήνες. Ξέρω πολύ καλά πώς δουλεύει το ίδρυμα. Όλο αυτό το διάστημα δεν έχω δει ούτε μία σκοτωμένη αλεπού. Μόνο πρακτικά. Εάν το πρακτικό λέει ότι η αλεπού σκοτώθηκε, τότε όλα είναι οκ. Ναι, αλλά με τα πρακτικά δεν μπορούμε να τις εξολοθρέψουμε τις αλεπούδες, Σε παρακαλώ τώρα, ποιος νοιάζεται και τα γκρίνια? Δεν είναι έξυπνος άνθρωπος. Το πάνω το πρακτικό. Φέρτε ένα πρακτικό και σε τέσσερα. Και αυτός ο εξυπνάκιας ο Ιβάν, που είναι και παιδικός μας φίλος, λίγο έλειψε να μας παρασύρει και να ξεκινήσουμε το κυνήγι των αλεπούδων. Πρόσεχο. Πάμε να σκοτώσουμε κανένα πρακτικό και να δούμε τις δουλειές μας, γιατί για ταινία δεν γίνεται. Τι χάσαμε σήμερα. Ναι. Λοιπόν, Πάμε. Σε ευχαριστούμε και ανάλαφρο κρέμασμα. Γεια! Λοιπόν, τελικά κάπου να μου σκοτάν, τους ανοίξει τα μάτια. I am a boy. A girl. What is my name? My name is Peter. Λοιπόν, τι έγινε? Μου φέρε ντομάτες? Δεν βρίσκω, το όλο το πρωί έμεσα. Ούτε στα καταστήματα πολυτελείας δεν υπάρχουν. Δεν είναι σωστό αυτό. Έχω ανάγκη από βιταμίνες. Δεν υπάρχουν ντομάτες, δεν υπάρχουν υπεργές. Τι μου έφερες? Σαρδέλες σε κονσέρβα. Χρειάζομαι φόσφορο. Φόσφορο. Εγώ θέλω να τραφώ, όχι να τα φωτίσω. Μα κάνω καλό στο μυαλό. Άλλο θα πάτε τις ψήφες. Να σε ευχαριστώ. Μελετά. Μελετά μπροστά. Μου φέρεις το μουσείο. Ένα βιβλίο. Αυτό. Οι περιπέτειες της Ροξόνας. Μα τέλειωνε πια με αυτή την ιστορία. Ρε, τα νεύρα μου είναι καλά. Δεν έχουν τίποτα τα νεύρα μου. Και μου φέρεις όλο Τζακ Λόντον, όλο ιστορίες με ναυαγούς που και καλά μείνανε σε μια σχεδία 45 μέρες και τρώγανε παπούτσια και πλακτόν και παρόλα αυτά τα νεύρα τους ήταν μια χαρά. Ρε, εγώ δεν είμαι στον ωκεανό. Δεν με κυνηγάνε τα στυλόψαρα. Εγώ είμαι σε ένα ίδρυμα οργανωμένο. Εδώ όλοι τρέφονται κανονικά. Ο Γεωργιάδης σου στέλνει χαιρετίσματα. Λέει να μην απελπίζεσαι. Ο κουνιάδος του είχε ένα φίλο τεχνικό που ήταν βασιλιάς των ασανσέρ. Και Δυστυχώς τώρα ασχολείται με κεραίες του Βράδυ. Βράδυ εγκαταστάσει το Βελιγράδι για προσωπικό του λογαριασμό φυσικά. Αλλά του μίλησε. Εκείνος όμως του είπε ότι αυτός ο τόπος του αναλγιστήρα έπαψε να κατασκευάζεται εδώ και 30 χρόνια. ξέρω πώς έπαψε να κατασκευάζεται. Ξέρω πώς σταμάτησαν να το φτιάχνουν αυτό πλέον τον αλκυστήρα. Δεν με ενδιαφέρει η ιστορία του. Με ενδιαφέρει να με βγάλουν από εδώ. Μάσα θέλει να παντρευτεί. Να παντρευτεί. Πώς έτσι δηλαδή να παντρευτεί? Κανονικά, όπως παντρεύονται. Είναι τι κανονικά. Αυτή να πατρολογιέται και ο πατέρας είναι κρεμασμένο εδώ μέσα. Λέει θα τελειώσει τις σπουδές της πρώτα, δεν θα τις Ναι, καλά ξέρω εγώ πώς θα τελειώσει. Λοιπόν, κανένας γάμος, εάν δεν βγω από εδώ. Πού να πηγαίνω βόλτα τα εγγόνια μου? Εδώ μέσα στο κουμπούκλιο. Θα εξυπέρει να ξυμιλήσω, Δώσ' μου και το βιβλίο. Να το δω. Κύριε τον επιστήρα. Τι έγινε, όλα καλά? Ναι, κάπως. Έχουμε το πρακτικό, αλλά εξαφανίστηκε το τμήμα. Τι τμήμα? Των πολυβητικών κτηνών. Την 1/4 της ώρας υφίστηκε. Όμως
κάποια αναδιοργάνωση. Αφήστε με να σκεφτώ λίγο. Κολυμβητικών πτηνών. Μα ναι, αυτό είναι το πρώην τμήμα πτηνών και σκύλων, το οποίο μετασχηματίστηκε σε κολυμβητικό πτηνών όταν έφυγε τα σκυλιά και πήγανε μαζί με τα οδικά πτηνά, τα οποία μετά ενώθηκαν με τους λαγούς και ονομάζονται πλέον ναύους σκούτουν και τετράγωνα με μεγάλα αυτιά και να περιλάβουν τους γαϊδάρους. Άρα ξέρουμε που είναι τα σκυλιά. Το θέμα είναι τι γίνανε τα κολυμβητικά πτηνά. Ίσως χωριστήκανε σε δύο τμήματα. Σε τμήμα κολυμβητικών και σε τμήμα πτηνών. Και το πρόβατό μας σε ποιο από όλα αυτά να είναι. Κοιτάξτε, εδώ ο ρυθμός της δουλειάς είναι τόσο δυναμικός που δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για τίποτα. Μπορεί ένα τμήμα να χωρίζει σε δύο και μπορεί άλλα τρία να συγχωνεύονται. Γι' αυτό μη χασομεράτε, τρέχτε, ρωτήστε, ενδιαφερθείτε. Ήμασταν πριν, δεν υπήρχαν σκυλιά καθόλου εκεί πέρα. Πότε δεν υπήρχαν, τώρα όμως υπάρχουν. Παρατήστε τα σκυλιά, μπρος να πούμε τα πλεούμενα πτηνά. Ποια πλεούμενα πτηνά, εγώ για πρόβατο ήρθα εδώ. Ρε παιδιά, θα μπερδευτούμε έτσι. Το ανακάλυψα. Είναι εδώ. Έλα. Τι το ανακάλυψε, κράτα με Εδώ, γελά. έλατε εδώ. Λοιπόν, στο τμήμα πλεούμενων σκύλων με μαστάρια. Είσαι τρελός, τι είναι αυτό πάλι. Πιθανώς να σου χωνεύτηκαν. Λοιπόν, εδώ είναι, μπαίνουμε. Μπαίνουμε, ναι. Και εγώ τώρα τι να κάνω, που έφερα και την προβιά. Την είδα την προβιά. Έτσι ακριβώς όπως τα λέμε. Αυτή καθόταν γεύος και κοντά στη διά μας και η μπάρα κατέβηκε. Αυτό με την μπάρα το κατάλαβα. Και κοντά στην μπάρα σταμάτησαν μια μοτοσυκλέτα με καλάθι στο πλάι, ένα αμάξι με άλογο και ένα μικρό αυτοκίνητο μάρκας Μόσπιτ. Και περιμέναμε όλοι να περάσουν το τρένο. Δεν ξέρω πως διάολο κάνει σαν πίσω αυτός με τη μοτοσυκλέτα. Δίνει μια και χτυπάει το άλογο. Θυμών τότε ο αμαξάς κατηβέ και αστράφηκε τον αμαξά του μοτοσυκλετιστή να ξά. Οπότε μανιάζει τότε και ο μοτοσυκλετιστής κατηβέ και βαρά τ' άλογο. Τον αμαξά δίλιασε τους βαρές. Του πήγαινε για να διαφορές τον Μπόιλ. Οπότε μανιάζει τ' άλογο. Κατεβαίνει και βαρά το μοτοσυκλετιστή. Όχι! Μανιάζει τ' άλογο, κάνει σαν πίσω και χτυπάει το Μόσπιτ. Γλέντια! Το ότι θυμώνει σου φέρ. Θυμώνει σου γιατί μέχρι τότε γελούσε το πολλάκι. Θυμώνει σου φέρ κατηβαίνει και του λουνιάζει το ξύλο τον αμαξά. Α, γιατί κι αυτός ήταν γυρουδημένος. Εγώ καθόμουν και γελούσα και έλεγα από μέσα μου, ρε τρελός κόσμος, να ειδείς πως στο τέλος θα γίνει πανηγύρι. Συντομότερο παρακαλώ. Τότε του τρένου πέρασε και μπάρα ανέβηκε. Και αυτοί σταμάτησαν από τον καυγά. Κάθονταν και γελούσαν. Και τους ρωτάω εγώ, τι γελάτε ρε εσείς, τι γελάτε. Και αυτοί μη δίνουν ψηλά την μπάρα και ξεκαρδίζονται από το γέλιο. Σαν κοιτάω κι εγώ ψηλά την μπάρα, τι είναι εδώ. Η προβατίνα με ήταν κρεμασμένη, γιατί την είχα δέσει πρωτήτερα, για να μην μυθεί και να μπορέσω να δω τον καυγά που πουδά. Και τώρα τι να κάνω. Αυτοί γυρίσαν στις θέσεις τους και πήγανε. Και εγώ έμεινα με την προβατίνα κρεμασμένη. Τι να κάνω. Την έβγαλα και έφυρα το τομάρι για να μην διαγράψει από την καταχώρηση και να μην πληρώνω φόρο τώρα που η προβατίνα μείνει κρεμασμένη. Το τομάρι δεν μου χρειάζεται. Τη βεβαίωση να μου φέρει. Πόσες φορές σας το πω, τη βεβαίωση θανάτου της προβατίνας. Γιατί στο τομάρι δεν γράφει ποιανού ήταν η προβατίνα. Ποια βεβαίωση μιλάς κυρά μου, ποια βεβαίωση. Αν η προβατίνα μου ήταν ζωντανή, θα κυκλοφορούσε χωρίς προβιά. Να η προβιά. Δεν θα χάσω όλη μέρα μαζί σου. Γι' αυτό κόψω. Πάρε αυτό και πήρε για τη βεβαίωση. Στάσου βρε κυρά, περίμενε. Εγώ περιμένω. Με η δουλειά δεν περιμένει. Δεν έχω νόημα να στο κεφάλι. Πάρε την προβιά σου και πήγαινε για τη βεβαίωση σου λέω. Και εμένα ποιος θα μην δώσει βεβαίως ότι η προβατίνα μείνει κρεμασμένη στην Αυτό μπάρα. είναι δική σου δουλειά. Α, να σε φάει λίπος. Ποιο είναι το δικό σας πρόβλημα? Καλημέρα. Σχετικά με κάποιο λάθος. Πιθανώς να μπερδέψατε κάτι. Ποιος μπέρδεψε και τι πιο λάθος? Ορίστε, αυτό εδώ το λάθος είναι η κλίση. Αυτό ακριβώς είναι το λάθος. Για λεπού. Α,
Έχουμε και Αλεπού. Ορίστε και η Αλεπού. Δεν βλέπω που είναι το λάθος. Το λάθος είναι, κυρία μου, πως δεν εκτρέφω κανένα πρόβατο. Αυτό είναι το λάθος. Και τι τρέφετε. Τίποτα, κυρία μου, ποτέ μου δεν είχα πρόβατο, οπότε βλέπετε μάλλον πρόκειται για κάποια σύμπτωση, κάποια συνωνυμία, δεν ξέρω. Θέλετε να κοιτάξετε λίγο τα χαρτιά σας? Μαζί του είστε. Ναι, μαζί μας. Ευχαριστώ. Ιβάν Κυρίλο Βαντόνο. Οδός Τσάρου, Βόρειος αριθμός 73, επάγγελμα γλωσσολόγος. Σωστά. Πριν από ένα μήνα κουρέψατε ένα πρόβατο ιδιωτικό. Παρακαλώ μην προσπαθήστε να παραπλανήσετε τα όργανα του κράτους. Τώρα καταλαβαίνω. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ στην πραγματικότητα δεν εκτρέφω κανένα πρόβατο. Όσο για το κούρεμα, κάτι κούρεψα, αλλά ξέρετε τι, το σακάκι μου αυτό. Το σακάκι. Ναι. Ήταν πολύ μαλλιαρό και όλοι με κοροϊδεύανε στον δρόμο. Οπότε πήγα σε ένα χωριό την περίοδο που οι χωρικοί κουρεύουν τα πρόβατα, ξέρετε, και τον παρακάλεσα να μου κουρέψει και εμένα το σακάκι. Αυτό είναι όλο. Κύριε, μην προσπαθήσετε πια να κρύψετε το πρόβατο. Από τον νόμο δεν θα μπορέσετε να το κρύψετε. Δεν έχω τίποτα να κρύψω από τον νόμο, κυρία μου. Για σακάκι πρόκειται και όλος τυχαίως είναι αυτό που φοράω σήμερα. Δέστε, κύριε Αντώνο. Σύμφωνα με τα στοιχεία, εσείς εκτρέφετε ένα πρόβατο και έχετε υποχρέωση να πληρώσετε φόρο γι' αυτό. Αν ο καθένας από εμάς προσπαθεί να καμουφλάρει τα ζώα που διατρέφει, που θα είμαστε. Λοιπόν, και μην με απασχολείτε άλλο, έχετε 3 μέρες προθεσμία να πληρώσετε φόρο και πρόστιμο. Αλλιώς θα εφαρμόσουμε το νόμο με όλη την αυστηρότητα. Ναι. Κοιτάξτε, κυρία μου. Ναι. Ας συνεννοηθούμε σαν δύο μορφωμένοι άνθρωποι. Και οι μορφωμένοι άνθρωποι πληρώνουν φόρο. Ναι, αλλά εσείς, κυρία μου, ενεργείτε με βάση τα χαρτιά, τα οποία δεν αποκρίνονται στην πραγματικότητα. Αποδείξτε πως έχω πρόβατο. Εγώ, αποδείξτε εσείς πως δεν έχετε. Συγγνώμη, εγώ να αποδείξω πως δεν έχω. Αν πώς εμείς εδώ θα διατηρούμε εδώ αποδείξεις. Αν επρόκειται να αποδεικνύουμε για το καθένα χωριστά το καθετή που θα φτάναμε. Εδώ είναι καταχωρημένα πάνω από 2.500. Ναι, αλλά μόνο εγώ σας παρακαλάω να αποδείξετε, Ναι, σήμερα, αύριο όμως. Τι αύριο τώρα, κυρία μου, για Και σήμερα? μεθαύριο, αντιμεθαύριο. Πόσοι θα έρθουν να ζητήσουν αποδείξεις. Αν δημιουργήσουμε προηγούμενο, πάει, χαθήκαμε. Μα δεν υπήρξε κανένα πρόβατο, με καταλαβαίνετε, σακάκι ήτανε, με ακούτε? Κάθε σακάκι ήταν πρώτα πρόβατο. Αν μεταξύ. Αν εσείς μετατρέψατε το πρόβατο σε σακάκι, αυτό είναι δικαίωμά σας. Εμείς δεν ανεκατευόμαστε σε υποθέσεις των πολιτών. Όμως, και σε αυτή την περίπτωση θα πληρώσετε φόρο και πρόστιμο για την περίοδο που το σακάκι σας ήταν πρόβατο. Ναι, με αυτή τη λογική όμως, κυρία μου, να σας πληρώσω φόρο και για το πανοφόρι που φοράω, γιατί κι αυτό, κάποτε πρόβατο δεν ήτανε. Δεν ήταν όμως ιδιωτικό, δεν ήταν δικό σας. Ελπίζω να αντιλαμβάνεστε τη διαφορά. Και εγώ ελπίζω να μπορείτε να αντιληφθείτε ότι είμαι γλωσσολόγος. Δεν έχω καμία σχέση με τη διατροφή προβάτων, κυρία μου. Μα αυτός δεν έχει πρόβατο και ούτε είχε ποτέ. Το ξέρουμε από τόσο δάχτυλο. Ούτε σε αυτόν ούτε στην οικογένειά του παρατηρήσαμε κάτι που να μοιάζει με πρόβατο. Είναι μια γελία κατάσταση. Παρακαλώ να τελειώνουμε. Και αυτό διδάσκει στο πανεπιστήμιο. Τι του χρειάζεται το πρόβατο? Δεν ξέρει 2 ξένες γλώσσες. Και μένει και σε ένα συγκρότημα κατοικιών στο Περτόρ. Και ούτε έχει μπαλκόνι. Βλέπετε κι εσείς, κάποιο λάθος, κάποιο μπέρδεμα έχετε κάνει κάπου. Ιβάν Κυρίλο Βαντόνος, γλωσσολόγος, 24 Μαρτίου είναι στο έτος. Κούρεψε ένα ατομικό του πρόβατο, όχι σακάκι, πρόβατο, είναι γραμμένα ξεκάθαρα. Και στη στήλη των παρατηρήσεων είναι σημειωμένα. Διατηρείται στην μπανιέρα. Πολύ αστείο. Συγχωρείτε μας, συνεχίστε. Και παρακάτω, σκοπός διατροφής χόμπι. Και εδώ αυτή η υπογραφή είναι δική σας, ναι ή όχι? Ναι, δική μου είναι. Ο αριθμός ταυτότητας. Ναι, δικός μου. Και η ημερομηνία εκδόσεως 2/11/1976. Λοιπόν, Μα καταλαβαίνετε τι λέτε. Πώς μπορεί να διατηρήσει ένα πρόβατο στην μπανιέρα? Σιγά μην το διατρέφει και στο ενιδρίο. Ναι, μήπως δεν πρόκειται για πρόβατο, αλλά για χρυσόψαρο. Γι' αυτό τι φόρος χρειάζεται? Μπορεί να είναι κανένα υδρόπιο πρόβατο. Λοιπόν, 10 χρόνια εργάζομαι εδώ, κανένας δεν ξέφυγε από τον νόμο. Δεν θα το καταφέρετε ούτε εσείς. Λοιπόν, πληρώστε το φόρο, δεν είναι και μεγάλο το ποσό. Μα δεν γίνεται λόγος για χρήματα, κυρία μου. Είναι ζήτημα αρχής. Εσείς που πιστεύετε, τέλος πάντων, στο χαρτί ή στον άνθρωπο?
Στο χαρτί βεβαίως, στο χαρτί, γιατί απλώς αυτό δεν είναι ένα απλό χαρτί, είναι ένα στοιχείο, ένα ντοκουμέντο. Και τα ντοκουμέντα είναι ενός και μοναδικού είδους. Οι νόμοι απέναντίας οι άνθρωποι είναι ειδών ειδών. Και μερικοί παραβαίνουν τον νόμο ή επιχείρουν να το κάνουνε. Ξέρετε όμως, και τα ντοκουμέντα μπορούν να είναι πολλών ειδών, ακόμα και αν εσείς δεν έχετε σκοπό να πιστέψετε στον άνθρωπο, αλλά στα χαρτιά που έχετε μπροστά σας. Να λοιπόν που στη δική μου την περίπτωση σήμερα όλα αυτά τα στοιχεία είναι λαθωμένα. Αγαπητέ κύριε, εμείς εδώ δεν κάνουμε φιλοσοφία. Εμείς εδώ εισπράττουμε φόρους. Πληρώστε λοιπόν το φόρο και τις ιδέες σας πιέτε όπου θέλετε. Εμένα δεν σε με συγκινούν καθόλου μα καθόλου. Μα γιατί να πληρώσει φόρο, αφού δεν έχει πρόβατο. Αυτό το λέτε εσείς. Πολύ ωραία. Ελάτε στο σπίτι μου και ελέγξτε το. Κάντε το άνω κάτω. Δεν έχω κανένα. Δεν έχω τίποτα να κρύψω. Φυσικά δεν έχετε τίποτα. Αφού με καλείτε σπίτι, θα έχετε φροντίσει να κρύψετε το πρόβατο. Ποιος ξέρει τώρα που κρύψετε το κακόμοιρο το ζώο και έρχεστε εσείς να μου πείτε να βρω ξύλους στα άκυρα. Μα εμείς βρισκόμαστε στο σπίτι του κάθε μέρα. Αν υπήρχε πρόβατο, θα το βλέπαμε, θα το ακούγαμε. Πώς μπορεί να κρύψει κανείς ένα πρόβατο? Όπως προσπαθείτε να το κάνετε τώρα εσείς. Και εσείς τι κάνετε? Δεν μπορείτε να κάνετε μια πνευματική προσπάθεια λίγο να καταλάβετε? Κύριε, εμείς εδώ δεν κάνουμε πνευματικές προσπάθειες. Εμείς εδώ εισπράττουμε φόρους. Και αν κάποιος δεν πληρώσει και δεν θέλει να πληρώσει, όπως είναι η περίπτωσή σας, επιβάλλουμε πρόστιμο. Ξέρετε όμως κάτι, αυτά τα πρόστιμα που επιβάλλετε αφορούν αυτούς που διαθέτουν ζώα. Εγώ δεν διαθέτω. Σας είπα, εγώ δεν έχω καμία σχέση με τη διατροφή προβάτων. Είμαι γλωσσολόγος. Ασχολούμαι με τις λέξεις, με τις προτάσεις, με τις σύνθετες και πολύπλοκες εκφράσεις. Αλλά εδώ μπροστά σας σήμερα εκφράζομαι τόσο απλά και καθαρά. Δεν έχω πρόβατο. Δεν έχω. Και εγώ πάλι πολύ απλά εκφράζομαι. Πληρώστε το φόρο. Καταλάβατε. Πληρώστε το. Α, δεν μπορώ πια. Δεν αντέχω πια. Δεν μπορείς να συζητήσεις με αυτήν την γυναίκα. Πρέπει να της αστράψω καμία. Κάτσε, περίμενε. Θα της πληρώσω ένα φόρο που θα βλέπει μόνο πρόβατα. Κάθε λογική και κάθε Βιοπραξία εναντίον κρατικού οργάνου εν υπηρεσία. Μετρίου βαθμού. Λιγότερο από 3 χρόνια. Δεν γλιτώνετε. Θα ήθελες να είναι μετρίου βαθμού. Παθάνε βαρυτά του και ασήκωτου μάλιστα. Δεν για ψευδομαρτυρία, αλλά 3 σύνολο 6. Και άλλο ψευδομαρτυρία, πού τη βλέπεις τη Εδώ μπροστά μου 2 ψευδομάρτυρες. Εσύ κάτσε φρόνημα και θα τον απολύσω. Και εσύ τι θέλεις, όλοι να πληρώνουν φόρους και εσύ όχι. Εγώ θέλω πρώτα να το ψηλαφίσετε. Εγώ δεν θέλω. Παρακαλώ, ψηλαφίστε το. Δεν είμαι εδώ για να ψάχνω. Όχι, σας παρακαλώ πολύ, κυρία μου, ψηλαφίστε το. Μισό λεπτάκι. Εδώ, κοιτάξτε. Σας μοιάζει αυτό εδώ να είναι πρόβατο? Ίσα ίσα που έχει μανίκια, κουπιά, και κοιτάξτε εδώ. Γράφει εργοστάσιο εντύμων ενδυμάτων. Να και η ετικέτα. Παρακαλώ, επαληθεύστε, Τι την παρακαλάς, ρε Ιβάν? Αφήστε να την παρακαλέσω εγώ. Μας είπε ψεύτες, ψευδομάρτυρες εδώ μέσα. Σας παρακαλώ, βγείτε έξω αμέσως. Δεν πάμε πουθενά. Σας το ξαναλέω, διάστε το χώρο. Άμα πια. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα όμως, Μέχρι αύριο να καθόμουν εδώ και να προσπαθούσα να σε πείσω ότι δεν έχω κανένα πρόβατο. Δεν θα το κατάφερνα. Καλά. Για σένα ο λόγος μου δεν αξίζει τίποτα. Εγώ δεν λογαριάζομαι για σένα. Τόσα χρόνια σπουδές, δουλειά μου, οι μελέτες, το ντοκτορά, όλα αυτά σου είναι παγερά διάφορα, τα σβήνεις με μία μόνο κοντιλιά. Ο άνθρωπος, πού πήγε πια ο άνθρωπος? Όλες αυτές οι μελέτες και οι έρευνες, τα ντοκουμέντα, τα στοιχεία που δείχνουν πως εγώ, ο άνθρωπος, είμαι το κέντρο όλων, πως για μένα θα έπρεπε να γίνονται όλα αυτά. Αυτά δεν σε αφορούν καθόλου. Τα άρθρα και τα στοιχεία δεν αναφέρονται στην περίπτωσή σου. Και τι σημασία έχει που δεν αναφέρονται στην περίπτωση? Καμία! Αυτά κοιτάζουν τη δουλειά τους και εγώ τη δικιά μου δουλειά. Μα ακριβώς δεν βλέπεις τη δουλειά μου. Μας έχεις τρελάνει πια. Λοιπόν, να σου πω κάτι, εσύ δεν εξελίχθηκες από τον πίθηκο, σαν όλο τον κόσμο. Εσύ εξελίχθηκες από στοιχεία και ντοκουμέντα. Εκεί, από έγγραφα και από δικαιολογητικά. Από τη στήλη των παρατηρήσεων εκεί δίπλα. Και τα παιδιά σου ντοκουμέντα θα είναι. Και θα θροίζουνε και θα τσαλακώνονται σαν τα χαρτιά. Θα χρειαστεί να τα αναθρέψεις σε ράφια του λαπιών, τέλος πάντων. Και αυτή θα τσαλακωθεί. Και τώρα αμέσως μάλιστα. Άσυνα, αυτή δεν εξελίχθηκε, ούτε πρόκειται να εξελιχθεί. Άντε βγείτε αμέσως, καλώ την αστυνομία. Τι λέτε, κυρία μου, εμείς θα τη φωνάξουμε την αστυνομία. Πρέπει να φτάσουμε στον προϊστάμενό της, να το
πληροφορήσουμε ότι κοροϊδεύει τους πολίτες. Έτσι ακριβώς είναι. Έτσι ακριβώς. Καμινέτο. Ορίστε. Πού είναι το καμινέτο? Ποιο καμινέτο, δεν έχω καμινέτο. Έτσι που λένε όλοι. Θα τα ανακαλύψω εγώ. Θα πέσετε στα χέρια μου. Γνωστός. Εμένα, από πού και ως πού. Ένας βλαμμένος εκεί με ρώτησε αν έχω καμινέτο. Μην παραδεχτείς πως έχεις το παραμικρό. Μας φτάνει το πρόβατο. Παιδιά, δεν μπορώ άλλο. Πάνω κάτω πάνω. Μπαίνουμε εδώ και... Ανεβαίνουμε. Από τα πατώματα λες και πρόκειται να κατακτήσουμε το Everest. Δεν μπορώ άλλο, έχω γίνει μουσχίδι στο μικρότα. Ωραία. Πάμε, Τι περιμένουμε? Ελάτε, ελάτε. Πάμε. Καλημέρα. Μπορείτε να μας δώσετε μια συμβουλή? Θέλουμε να φτάσουμε στον 7ο όροφο. Στο προϊστάμενο. Στον τρίτο όροφο όμως οι σκάλες σταματούν, είναι χτισμένες. Αλλά από πίσω ακούγονται γέλια και γραφομηχανές. Είναι ξεκάθαρο ότι εργάζονται. Ψάξαμε για άλλη σκάλα, αλλά δεν υπάρχει. Είναι η μοναδική. Μοναδική και χτισμένη. Θέλετε να μας πείτε πώς θα πάμε στον 7ο όροφο? Τι είπατε? Δεν είμαι τίποτα, πούλησε μόνο το κεφάλι. Μα έχει και αυτό το μεγάφωνο στη διαπασό τέλος πάντων. Κυρία μου, γιατί δεν χαμηλώνει το μεγάφωνο? Δεν είναι δυνατόν. Γιατί δεν είναι δυνατόν? Γιατί κλείνει κεντρικά. Πώς κεντρικά? Με την κεντρική θέρμανση. Και παίζει έτσι όλη μέρα. Ναι, από το 1955 που έγινε η κατάσταση. Χωρίς διακοπή. Χωρίς. Καλά και δεν σας ενοχλεί? Με τον καιρό το συνηθίζει κανείς. Α, παρακαλώ. Ξέρετε, εμείς θέλουμε να φτάσουμε στον 7ο όροφο. Το άκουσα. Ναι, αλλά στον τρίτο όροφο σταματούν οι σκάλες. Δεν μπορεί, θα υπάρχει κάποιος άλλος δρόμος για να φτάσουμε. Θέλετε να μας πείτε πώς είναι αυτός ο δρόμος, πώς? Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρετε? Συγγνώμη, εδώ δεν εργάζεστε? Εδώ, από το 1960. Α, εσείς πώς πάτε στον 7ο όροφο? Δεν έχω πάει ποτέ στον έβδομο. Τι εννοείται ποτέ, κυρία μου, δεν σας καλέσανε ποτέ για υπηρεσιακούς λόγους? Μέσα σε 18 χρόνια. Και 7 μήνες. Στο μεταξύ οι άνθρωποι έχουν φτάσει στο φεγγάρι και θα πάνε και στον Άρη σε λίγο, Το άκουσα. Α, το άκουσε. Μάλιστα. Τι να πω τότε. Μας συγχωρείτε. Αλλά... Ο συνάδελφος που συνταξιοδοτήθηκε το 1960 μου είπε ότι δεν μπορεί να κλείσει έτσι γιατί κλείνει κεντρικά. Με τη θέρμανση. Ναι, με τη θέρμανση. Και εσείς, κυρία μου, στα 18 χρόνια και 7 μήνες δεν είχατε ποτέ την περιέργεια να δείτε αν τα πράγματα όντως είναι έτσι? Να σηκωθείτε από αυτή την καρέκλα τέλος πάντων, να απλώσετε το χέρι σας, κάτι να κάνετε μέσα σε 6.570 ημέρες. Δείτε, εγώ δουλεύω σε αυτό το ίδρυμα 18 χρόνια και 7 μήνες. Στο διάστημα αυτό έγιναν πολλές μεταβολές και αναδιοργανώσεις. Ανέλαβαν καινούργιοι προϊστάμενοι, εφαρμόστηκαν νέοι ρυθμοί εργασίας, έφεραν καινούργια έπιπλα, χάλασαν, παλιώσαν, πετάχτηκαν και οι προϊστάμενοι και οι ρυθμοί εργασίας και τα καινούργια έπιπλα. Όλα. Παρουσιάστηκαν σαν κομίτες νέοι συνάδελφοι που νόμιζαν ότι θα καίνε και θα στράφτουν για μια ολόκληρη ζωή. Έτσι που πάσχιζαν να αλλάξουν τον κόσμο. Μετά από 2-3 χρόνια έσβησαν. Και στους διαδρόμους διατηριόταν για πολύ καιρό. Αχ, η τσίγνα από το καψάλισμά τους. Και ονειρεύτηκαν να γίνουν Γαλιλαίοι, Αϊνστάιν, Κολόμβοι. Ξέρετε όμως γιατί είμαι εγώ ακόμα εδώ? Γιατί εγώ δεν θέλω να αλλάξω τίποτα. Α, και για έναν ακόμα απλό λόγο που το ξέρουν και αυτά τα παιδιά. Όταν παίζεις πόλεμο, ένας είναι ο ηγέτης. Όλοι οι άλλοι είναι απλοί στρατιώτες. Το δυστύχημα όμως είναι ότι κανείς δεν θέλει να είναι απλός στρατιώτης.
Λοιπόν, εγώ τα αποδέχτηκα. Θέλω να είμαι απλός στρατιώτης και να αφήνω όλους τους άλλους να τσακώνονται για το ποιος θα με διευθύνει. Μέχρι να τα αποφασίσουν, η ζωή προχωράει. Το παιχνίδι αυτό είναι αδιάκοπο. Αλλά πάντα εγώ είμαι κερδισμένη. Θα αναρωτήσετε τώρα γιατί σας τα λέω όλα αυτά, Γιατί κι εσείς κομίτες είστε. Ήδη άρχισε να μου μυρίζει η τσίκνα από το καψάλισμά σας. Κάντε μου τη χάρη τώρα να φύγετε και σας παρακαλώ. Ανοίξτε μου το μεγάφωνο. Το μεγάφωνο, ανοίξτε το μόνοι σας, κυρία μου. Αφαιρέθηκα με τις σκέψεις μου. Ορίστε. Αυτό το καμινέτο είναι πιο γρήγορο, όχι όπως το παλιό. Θαυμάσιος, τρομερός καφές. Και εσύ πάντα φοβάσαι. Αν ήταν ο άνθρωπος να κάνει μόνο τα πράγματα που επιτρέπονται, η ζωή θα ήταν για τα ανάθεμα. Μπρος, πιες μην κάνεις έτσι. Ύστερα έχω πάρει όλα τα μέτρα. Έχω ένα πυροσβεστήρα στο σιρτάρι. Μ' ακούς, Δερμεζίεβα, Δερμεζίεβα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Ποιο είναι το πρόβλημά σας? Κοιτάξτε, εμένα το όνομά μου είναι Ιβάν Αντώνοφ. Καθηγητής νοσολόγο. Ναι. Εσείς αγοράσετε ένα σακάκι. Κάπως τρυπωτό, Και χρειάστηκε να το κουρέψετε. Ναι. Και τώρα σας ζητούν όλοι να πληρώσετε φόρο. Ναι, έτσι ακριβώς, ναι. Μέχρι χθες ήσασταν ένας έντιμος πολίτης, κύριε Αντώνο. Και τώρα όλοι έχουν πιστεί πως κρύβεται ένα πρόβατο. Όπως τα λέτε, να αγιάσει το στόμα σας, ακριβώς έτσι. Εσείς όμως δεν το κρύβετε. Όχι βέβαια! Δεν έχω τίποτα να κρύψω. Το γνωρίζω από μικρό παιδί. Ποτέ δεν ασχολήθηκε με ζωντανά. Όλη μέρα διαβάζει βιβλία. Όλη μέρα. Έχει έτσι μια οργανική αποστροφή, θα έλεγα γι' αυτά. Ναι. Οι κύριοι αυτοί ποιοι είναι? Είμαστε φίλοι. Για να εκφραστώ έτσι κάπως καλύτερα. Έχει ρωταθεί κάτω από τα μάτια μας. Τώρα, αν είχε ένα πρόβατο, θα το βλέπαμε. Το βλέπαμε. Εννοείται, φυσικά. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, όλο αυτό είναι μια παρεξήγηση, ένα λάθος και κανένας δεν με πιστεύει. Καταλαβαίνω, κύριε Αντώνο. Να τι συμβαίνει. Ναι. Έχετε καμιά ιδέα, έστω και αμυντρή, για τη ζωοτεχνία μας? Λέω, Κοιτάξτε, ναι, το άκουσα, αλλά τι να σας πω τώρα. Κοίτα, εμένα η ζωή μου ξετυλίχθηκε κάπως μακρύτερα από τέτοιου είδους δραστηριότητες. Ναι. Έχουμε πολλά προβλήματα, κύριε Αντώνο. Πολλά προβλήματα. Προβλήματα με την αύξηση του αριθμού των ζώων, με την απόδοση ορισμένων τομέων στο αγροτικό μας σύστημα. Προβλήματα με τις ζωοτροφές, με τα στελέχη στην κτηνοτροφία. Τα συνεχή πηγαίνουν έλα, τα συνέδρια, μας αφήνουν χωρίς ανθρώπους, δεν υπάρχουν πια. Ποιοι να φροντίζουν τα ζώα? Ναι, καταλαβαίνω. Εισάγουμε ζώα ράτσες από το εξωτερικό. Πειραματιζόμαστε. 3 αρμέγματα την ημέρα, κύριε Αντώνο. Και εννοείται πως έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Μέχρι τώρα, να φανταστείτε, είχαμε πρόβατα που δίνανε μέχρι και 28 λίτρα γάλα το χρόνο. Αυτή τη στιγμή τα πρόβατά μας δίνουν μέχρι και 67 λίτρα γάλα. Το μεγαλύτερο βέβαια πρόβλημα είναι το τζομπάνο μας. Είναι μετρίας μορφώσεως. Έστω κι αν αυτοί παρακολουθούν βραδινές παραδόσεις. Αυτό όμως δεν λύνει όλα τα προβλήματα, κύριε Αντώνη. Έχουμε πολλή δουλειά ακόμη να κάνουμε. Πάρα πολλή δουλειά. Είμαστε σε αποφασιστική φάση. Ή θα αποκτήσουμε κτηνοτροφία ή δεν θα έχουμε. Καταλαβαίνετε την ιδιορυθμία της φάσης αυτή. Ναι, κοιτάξτε. Μπορεί να μην έγινα εγώ αντιληπτός. Εγώ εδώ ήρθα για ένα σακάκι και το οποίο μου στείλω να πληρώσω φόρο, τέλος πάντων. Καταλάβατε. Κύριε Αντώνη, είστε έξυπνος άνθρωπος. Μην φέρεστε έτσι. Δεν πρέπει να επαναλαμβάνουμε τα λάθη του παρελθόντος. Όταν υποτιμούσαμε το υπόβαθρο της κτηνοτροφίας
οδηγίες που μας έφεραν στο χείλο της χρεοκοπίας. Ναι, κοιτάξτε, μπορεί να είμαι έξυπνος, αλλά δεν μπορώ να διακρίνω τι σχέση έχω εγώ με την κτηνοτροφία. Εγώ εδώ ήρθα για κάποιο άλλο πρόβλημα. Το πρόβλημα αυτή τη στιγμή, κύριε Αντώνο, είναι το πρόβατο. Δεν μπορούμε να διαγράφουμε από τα βιβλία απογραφής ένα ολάκερο πρόβατο. Εμείς υπολογίζουμε στο πρόβατό σας. Γιατί να κρυβόμαστε άλλωστε? Δεν λαμβάνετε και αυτό στο σχέδιο και τον προγραμματισμό του Ιδρύματός μου. Το πρόβατό μου. Α, τα παιδιά περιμένουν το γάλα του, κύριε Αντώνο. Το παιδί μου, το παιδί σας, το παιδί τους. Θέλετε να τους το στερήσετε? Όχι βέβαια, προς Θεού. Και στην παρούσα στιγμή η προσφορά του καθενός είναι αποφασιστική. Α, μάλιστα. Και η δική μου η προσφορά είναι το πρόβατο, Γιατί νομίζετε ότι είναι λίγη? Σας παρακαλώ. Α, και με την ευκαιρία να σας ανακοινώσω ότι ρυθμίστηκε νομοθετικά το πρόβλημα της πληρωμής των βοσκοτόπων. Όπου βόσκουν τα ιδιωτικά πρόβατα. Μη μου το λέτε. Μπράβο, επιτέλους ρυθμίστηκε. Λοιπόν, άρα αυτό σημαίνει ότι την ώρα των παραδόσεων στο Πανεπιστήμιο θα μπορώ να προσλάβω έναν τσοπάνο για να μου βόσκει αυτό στο πρόβατο στο πάρκο του Πανεπιστημίου. Πολύ σωστά. Έτσι λοιπόν εγώ στον ελεύθερο μου χρόνο θα μπορώ να ασχολούμαι και εγώ με το πρόβατο. Ξέρετε κάτι, αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα. Και δεν είναι το μόνο. Α, έχει κι άλλο. Έχετε δικαίωμα και για ζωοτροφές. Και κάπα τσοπάνου για την τροχή θα μου δώσουνε. Α, λαμπρά. Ναι. Μάλιστα. Κύριε Αντώνο, άνθρωποι σαν και εσάς έχουν άπειρα πλεονεκτήματα και είναι σχεδόν όλοι βραβευμένοι. Επί τη ευκαιρία, πάρτε αυτό σας παρακαλώ. Ορίστε. Νεότερες οδηγίες για τη διατροφή και τον πολλαπλασιασμό των εγωπροβάτων. Πολύ κρίσιμο. Α, μάλιστα. Σας είμαστε υπόχρεοι. Να ξέρετε ότι τώρα προσθέσαμε μία δόση cyclophosphamidis στη διατροφή των προβάτων. Μάλιστα. Και να ξέρετε, μετά από 6 μέρες το μαΐ των προβάτων πέφτει μόνο. Λαμπρά νέα. Η μέθοδος έχει δοκιμαστεί με μεγάλη επιτυχία και στους λαγούς. Έχετε λαγούς? Όχι. Μόνο ένα πρόβλημα. Και αυτό. Κρίμα. Το δυστύχημα είναι ότι μετά το πέσιμο του μαλλιού τα ζώα πρέπει να μείνουν στη ζέστη γιατί μένουν πολύ, τουλάχιστον για 3 εβδομάδες. Ξέρετε, αυτό δεν θα αποτελέσει πρόβλημα. Έχω κεντρική θέρμανση. Τέλεια, το μικράκι αυτό θα σας φανεί πολύ. Μάλιστα. Οπότε για να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Κάπα τσομπάνου δικαιούμαι. Σαν νότροι φίλοι θα μου δώσουνε. Μεθοδικές οδηγίες. Μόλις προμηθεύτηκα από εσάς, λοιπόν, ξέρετε τι μου μένει να κάνω κάτω από αυτές τις συνθήκες? Να προμηθευτώ ένα πρόβατο. Πρέπει οπωσδήποτε να αγοράσω ένα. Κύριε Αντώνο, πρέπει να είστε περήφανος για το πρόβατό σας. Μην προσπαθείτε να το κρύψετε. Εγώ κυρία μου είμαι περήφανος. Περηφανεύομαι γι' αυτό, αλλά δεν το έχω. Ακόμη και αν δεν το έχετε, πρέπει να το αποκτήσετε και να το εκτρέψετε. Τώρα πρέπει να φανεί η πολιτική οριμότητα του κάθε πολίτη. Η πολιτική του οριμότητα, καταλαβαίνετε? Δεν μου λέτε κάτι. Ναι. Εσείς εκπαιδεύετε τους νέους, διδάσκετε τους φοιτητάς. Σαφώς. Και αναρωτιέται κανείς, τι τους διδάσκετε? Και είστε άραγε εσείς ο πιο υπεύθυνος να τους διδάξει? Κύριε Αντώνο, κάτι δεν πάει εδώ καλά. Και οι κύριοι αυτοί που σας ακολουθούν συμφωνούν μαζί σας. Που θέλετε να φτάσετε, κύριοι, να αποδείξετε ότι δεν υπάρχει πρόβατο? Μήπως εσείς έχετε κάποιο πρόβατο για κρύψιμο ή κάνετε λαθρεμπόριο γαλακτοκομικών προϊόντων? Αυτή η γυναίκα θα μας τρελάνει. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν περίμενα κάτι τέτοιο από σας. Καθόλου δεν το περίμενα. Δεν καταλαβαίνετε ότι ο κύριος δεν έχει πρόβατο? Είπα ότι ο κύριος δεν έχει πρόβατο. Δεν έχει πρόβατο, Περμεσίευα. Μήπως δεν αισθάνεσαι καλά? Απέναντίαση με μια χαρά. Τότε γιατί λες τέτοια βλακία? Κατά τη γνώμη μου η συζήτηση δεν έχει νόημα. Απλά και καθαρά πρέπει να διαφωνηθεί με λάθος. Τι λέξη κι αυτή, λάθος. Ποιος έκανε το λάθος? Γιατί για μένα δεν γίνεται κανένα λάθος. Και πώς είσαι σίγουρη ότι δεν έχει πρόβατο? Γιατί απλούστατα το πιστεύω. Το πιστεύεις? Και πού είμαστε? Σε εκκλησία? Και τι που χρειάζεται εμένα η πίστη σου? Για κοίτα δώσε παρακαλώ. Η υπογραφή υπάρχει? Υπάρχει. Η καταχώρηση υπάρχει. Ο αριθμός ταυτότητος υπάρχει? Και εσύ τον εμπιστεύεσαι? Τότε γιατί μας λένε να έχουμε εμπιστοσύνη στους ανθρώπους όταν κανείς δεν τους πιστεύει? Δεν είναι δυνατό. Τόσα χρόνια του λέει εδώ μιλήσει. Φρόνιμη. Δεν έχει ακουστεί ποτέ. Και ξαφνικά Δερμεζίευα. Τι θα έλεγες να βγεις λίγο έξω να πάρεις αέρα, Μην ανησυχείς για μένα. Είμαι μια χαρά. Χρόνια και χρόνια έρχεσαι εδώ στις 7:30.
Βάζεις νερό στα λουλούδια, ψήνεις το καφέ σου κρυφά στο σιρτάρι του γραφείου και ύστερα χώνεσαι στα παλιόχαρτα σαν χαρτοπόντικας μπροστά στο μαυρισμένο από τις μύγες παράθυρο, σωπαίνεις ή λες και ναι, τον καταχώρησα το φάκελο και μου φαίνεται πως θα βρέξει και φοράτε καινούργιες βόβες σήμερα, μαγιά. Και πώς πάει το έλκος που πήρες, καμιά σόδα? Και όταν κάποια στιγμή αποφασίσεις να πεις τι σκέφτεσαι, λες πάλι τα ίδια. Και ναι, μου φαίνεται πως θα βρέξει. Και διάβασα σε ένα περιοδικό πως μερικά ψάρια μιλούν. Δερμεζίεβα, σε παρακαλώ μπροστά στους πολίτες. Όταν τα ψάρια αρχίζουν να μιλούν, αυτό είναι ένα συνήθιστο γεγονός. Και αυτό γιατί έχει καθοριστεί ότι τα ψάρια πρέπει να σωπαίνουν. Πώς έτσι, Και εγώ νόμιζα ότι δεν αισθάνεσαι καλά. Εννοείται πως δεν νιώθω καλά. Αν ήσουν και λίγο έξυπνη θα καταλάβαινες τόσα χρόνια ότι δεν νιώθω καθόλου καλά εδώ μέσα. Έχω την εντύπωση ότι στο μέλλον θα αισθάνεσαι ακόμη χειρότερα. Ξεπερνάς κάθε όριο. Κάποια στιγμή έπρεπε να το ξεπεράσω. Ήταν γραφτό αυτή η μέρα να είναι η σημερινή. Τα σύνορα όμως δεν περνούνται χωρίς κυρώσεις. Μιλάτε σαν κάποιον που πέρασε έστω και μία φορά ένα σύνορο στη ζωή του. Σαν κάποιον που είδε τι συμβαίνει ύστερα από κάτι τέτοιο. Υπήρξα μάρτυρας, ξέρεις. Εγώ παρέθηκα να είμαι μάρτυρας. Κουράστηκα. Πολλοί άνθρωποι ικανοποιούνται να είναι μάρτυρες θεατές. Εγώ νιώθω ότι κιόλας βρίσκομαι σε αρένα και θέλω να συμμετάσχω. Σε τι? Θέλετε να μου δώσετε και εμένα ένα πλήρωμα? Μα γιατί? Γιατί αποφάσισα να διατεθώ για το πρόβατο. Αστείευεσαι. Όχι. Αλλά επειδή εσύ δεν πρόκειται να κουνήσεις ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι, θα πάω εγώ μαζί τους. Μαζί τους. Μαζί τους και τι θα χωριστάνε? Το γούριο είπω. Πήγαινε Δερμεζίεβα. Όταν όμως ενάντια στους συναδέλφους σου θα κάνεις όλα αυτά τα πράγματα, να θυμάσαι ότι θα μείνεις χωρίς δουλειά. Να ξέρεις όμως ότι εδώ είμαστε εμείς. Κάτι θα βρούμε για σένα. Άνθρωποι είμαστε. Σας ευχαριστώ προκαταβολικά. Και τώρα αν δεν έχετε αντίρρηση μπορούμε να πηγαίνουμε. Τι νόημα έχει να έρθετε μαζί μας? Θα χάσετε τη δουλειά σας. Και εγώ που αναρωτιόμουν γιατί έμενα ως τώρα. Μα μην τώρα, εσείς άλλωστε εργάζεστε εδώ και αυτό που κάνετε δεν είναι καθόλου αστείο. Ξανασκεφτείτε το. Μα το σκέφτηκα. Ξέρετε πόσα χρόνια το σκέφτομαι? Η μισή μου ζωή έφυγε. Πέρασαν τόσα χρόνια και ούτε ξέρω πια πόσα. Το πρωί σε ξυπνά το παιδί του γείτονα. Πάλι το χτύπησε. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως γιατί το διαμέρισμα είναι μικρό και ζουν ο ένας πάνω στον άλλο. Ύστερα αστριμόπνεσαι στο τραμ. Ο θηρορός σε μαλώνει που άρχισες, ενώ η τυρόπιτα που τρως είναι πανιασμένη και άνοστοι. Βάζεις νερό στα λουλούδια, παίρνεις βαθιά ανάσα και αρχίζεις. Πράξεις, φάκελοι, καταχωρήσεις, γράφεις. Ύστερα σου παίρνεις και ρίχνεις μια ματιά στο τζάμι και αδιάκοπα νομίζεις ότι τα περιστέρια πετούν. Και έτσι σου έρχεται να πετάξεις κι εσύ. Και απλώνεις τα χέρια, τα απλώνεις. Ύστερα τα αφήνεις να πέσουν και ξαναχώνεσαι στα παλιόχαρτα. Στον δρόμο συναντάς ανθρώπους που σου λένε ψέματα. Ψεύδονται και οι συνάδελφοι γύρω από το φλιτζάνι του καφέ. Πώς στον κινηματογράφο και κανείς δεν σου μιλά. Μόνο κάτι λιγούρια απλώνουν τα κουλά τους. Ο συνάδελφος θέλει να πλαγιάσει μαζί σου, αλλά δεν έχει τίποτα για να σε ελκύσει. Δεν είναι ούτε όμορφος ούτε έξυπνος, ούτε καν ηλίθιος. Δεν είναι τίποτα. Αποτραβηγμένος και φοβιτσιάρης, το μόνο που μπορεί να σου προσφέρει ένα γεύμα στο εστιατόριο. Μα είναι ζωή αυτή? Άραγε έτσι ζουν όλοι? Φαγητό στην καντίνα και κουτσομπολιό? Κι εσείς μου προτείνετε να ξαναγυρίσω. Σας ευχαριστώ, μα δεν το θέλω πια. Όποιος έχει κέφι ας ορίσει. Ο μισθός είναι καλούτσικος. Οι συνάδελφοι με κατανόηση, η δουλειά ήσυχη. Υπάρχουν νηστήρες. Αν υπάρχουν ας παρουσιαστούν, η θέση είναι ελεύθερη. Μην ανησυχείτε για μένα, συνήθως σωπαίνω. Αλλά τώρα έρχεται να μιλήσω. Ωστόσο μια φορά στα 10 χρόνια δεν είναι πολύ, έτσι δεν είναι? Μια φορά στα 10 χρόνια επιτρέπεται νομίζω. Ρασβαστική. Τότε να πούμε, τι περιμένουμε, πάμε. Έλα, πάμε. Καλημέρα σας. Παρακαλώ, περάστε, καθίστε. Ελάτε. Να μας συγχωρείτε, είναι κάπως στενάχωρα. Και ούτε αρκετά καθίσματα υπάρχουν. Ελάτε, καθίστε. Έτσι είναι σαν μένεις σε ένα μοναχικό
πλησιάζει και ο χειμώνας, Πέφτουν τα φύλλα από τα δέντρα. Α, έτσι έβρεχε συνέχεια. Ναι. Χαριτωμένος ο μικρός σας, πώς τον λένε? Ανεπίσημα το λένε Τσβεντομίρ. Ανεπίσημα, δηλαδή επίσημα πώς τον λένε? Α, επίσημα δεν έχει καθόλου όνομα. Τι λέτε, κυρία μου, δεν έχει καθόλου όνομα. Να το παιδάκι, εδώ είναι. Το βλέπουμε. Ναι, ναι, ξέρετε, αρνήθηκαν να του δώσουν πιστοποιητικό γεννήσεως με αυτό το όνομα γιατί δεν υπήρχε στον πίνακα. Ποιο πίνακα? Έχουν εκεί στο ληξιαρχείο ένα πίνακα με ωραία ονόματα. Το όνομα λέει που θα δώσει στο παιδί σου πρέπει να υπάρχει απαραίτητα στον πίνακα, αλλιώς δεν σου το έδιναν πιστοποιητικό γεννήσεως. Εμείς του είχαμε δώσει κιόλας όνομα και δεν θέλαμε πια να παραιτηθούμε από αυτό. Εκείνοι επέμεναν στο δικό τους, εμείς στο δικό μας και το πουλάκι μου έμεινε χωρίς όνομα. Με συγχωρείτε που ρώτησα, αλλά ποιος μπορούσε να το φανταστεί? Α, καλά, δεν είναι τίποτα, μη στεναχωριέστε. Συγγνώμη, εδώ δεν εργαζόταν η κυρία Γιαννακίεβα. Αυτό δεν ήταν το γραφείο της. Εμείς εδώ μένουμε κιόλας 2 χρόνια. Η Γιαννακίεβα όμως δεν τη γνωρίζουμε, ίσως πρωτήτερα. Συγγνώμη, πώς 2 χρόνια κιόλας κατοικείτε εσείς εδώ? Ναι, ναι, ξέρετε το σπίτι μας γκρεμίστηκε για να φαρδίνει ο δρόμος. Τότε μας έδωσαν ένα άλλο δωμάτιο, ένα ρημαγμένο σπίτι, το οποίο είχε προταθεί και αυτό για κατεδάφιση. Όταν το γκρέμισαν και αυτό σε 2 εβδομάδες, μας έδωσαν ένα άλλο στην ίδια κατάσταση. Και έτσι ζήσαμε σχεδόν 2 μήνες στους δρόμους. Αν ήμασταν μόνο εμείς οι μεγάλοι βαγγέλοι, αλλά έχουμε και το παιδί. Και έτσι ήρθαμε με τα πράγματά μας εδώ στην πόρτα του Ιδρύματος, και δεν θέλαμε πια να φύγουμε. Τότε μας έδωσαν αυτό εδώ το δωμάτιο, που ήταν φαίνεται γραφείο. Προσωρινά, ώσπου να ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Ναι, ξέρετε όμως, εδώ είναι κρατικός οργανισμός. Πώς μπορείτε και μένετε? Καλά, συνηθίσαμε. Έχουμε και μερικά πλεονεκτήματα. Όταν σου χρειάζεται μια βεβαίωση, η πληροφορία είναι εδώ, μπροστά στη μύτη σου. Όταν πηγαίνω για ψώνια, τα κορίτσια των γειτονικών γραφείων προσέχουν το παιδί, ανακατεύουν το φαΐ να μην καεί. Έχουμε καλούς γειτόνους, δεν παραπονιέμαι. Ο άντρας μου δυσκολότερα συνήθισε. Αυτή η Γιαννακίεβα είναι μια ξανθιά μικροκαμωμένη. Αυτή. Τότε καλά την ξέρω, είναι εδώ στο παραπάνω πάτωμα. Ωραία. Την πετυχαίνω από και που μπροστά μου, γιατί της χτυπά στη μύτη μυρωδιά του γιαχνί. Από μικρή λέει τρελαινότανε για γιαχνί. Και έρχεται και της βάζω κανένα πιάτο. Εσείς δεν θέλετε να μείνετε στο τραπέζι? Το φαγητό που είναι δεξί. Είμαστε λίγο βιαστικοί, πρέπει να πάμε στην Γιαννακίεβα. Έλα, Τζόρο, πάμε. Εγώ μένω. Μένεις, πώς μένεις δηλαδή? Μ' αρέσει το ραγού. Είναι το φαγητό που προτιμώ. Είχα δυναμία από μικρός. Δεν θα πάμε για το πρόβατο? Εγώ δεν πάω. Να απομίξουμε την αλήθεια, Τζόρο, γιατί ξεκινήσαμε. Κουράστηκα. Ζωρό, έλα, αν πεινάς, σε περιμένουμε. Ναι. Κουράστηκα. Να τριγυρνώ, να αποδεικνύω, να προκαλώ επεισόδια, να ανεβοκατεβαίνω σκαλοπάτια. Κουράστηκα να τριγυρνώ, να περιφέρομαι σε αυτούς εδώ πέρα τους διαδρόμους και να αναζητώ την αλήθεια. Δεν μπορώ πια να περπατώ, κουράστηκα ρε παιδιά. Αλάτι, πιπέρι. Όλα τώρα. Λοιπόν, είμαι 42 χρονών. Δεν είμαι πια νέα. Θέλω οικογένεια, παιδιά, γυναίκα που θα με περιμένει στο κρεβάτι, στο τραπέζι. Και ο χρόνος φυλάει. Έτσι. Εμείς περιφερόμαστε στους διαδρόμους αυτούς για το πρόβατό σου για μια υπόθεση που κανείς δεν ξέρει πότε θα ξεδιαλύνει και αν θα ξεδιαλύνει. Το ξέρω, είμαστε φίλοι από τα παιδικά μας χρόνια, αλλά και εγώ άνθρωπος είμαι. Θέλω να ζήσω σαν τους ανθρώπους. Έτσι μια ζωή θα ζήσω. Μιλάτε τώρα, ένα πάτωμα είναι μόνο. Ένα. Και ύστερα από αυτό πώς ανέβηκαν μέχρι τώρα? Όχι. Δεν έχω πια δυνάμεις. Τσακίστηκα. Να σου το ξαναείπα. Θέλω να ζήσω σαν τους ανθρώπους. Σαν ποιους ανθρώπους, Τζόρο? Αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα. Σαν αυτούς που συνήθισαν. Σαν αυτούς που συνήθισαν καλύτερα. Και το εγώ αν εσύ έχεις ένα πέτσινο τρίχινο σακάκι. Εσύ αναζητάς το δίκιο σου και εγώ ψάχνω το δικό μου. Α, δεν είμαι κανένας ήρωας. Θέλω να ζήσω σαν το πιο συνηθισμένο άνθρωπο. Έτσι έχω το δικαίωμα. Κάποια μέρα όμως θα πάρεις και εσύ μια τέτοια κλίση. Τι θα κάνεις τότε, μου λες? Α, αφήστε με. Ούτε εγώ είμαι ήρωας, Τζόρο. Και ένα ποτικάκι τόσο θα φοβάμαι. Αλλά όταν έχει να κάνει με τους ανθρώπους, δεν θα έπρεπε να είναι διαφορετικά. Πώς δηλαδή, ολάκερη η ζωή μου, κάθε τι που εκπροσωπώ σαν άνθρωπος, μόρφωση, εξυπνάδα, όλα αυτά δεν είναι ικανά να γύρουν τη ζυγαριά στη μία μεριά. Μια απλή καταχώρηση κάπου και μάλιστα λαθεμένη. Είναι ικανή να αλλάξει ολότελα τη ζωή ενός ανθρώπου? Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Δεν θέλω να το πιστέψω αυτό, μ' ακούς? Και ποτέ μου δεν θα συμβιβαστώ με αυτό. Κανένας μας δεν θα συμβιβαστεί. Κανένας μας. Ούτε εσύ θα συμφωνήσεις. Ξέρεις γιατί? Γιατί δεν θα μπορούμε να κοιταζόμαστε στα μάτια με τα Τζόρο, τον ίδιο μας τον εαυτό στον καθρέφτη, λοιπόν. Ένας όροφος είναι, τι λες? Είμαι κουρασμένος. Κι εγώ είμαι κουρασμένος.
Καμιά φορά είναι προτιμότερο να σου μένεις παρά να φυλάς. Χρειάζεται πέρα φιλοσοφίες τώρα και ψυχνάδες, τα ξέρω κι εγώ αυτά. Λοιπόν, μίλα. Τι έγινε. Δεν πιστεύω να παντρεύτηκε. Όχι. Τότε. Θέλω να σε απολύσω. Δεν με απολύσω. Εμένα. Γιατί. Γιατί δεν πας στην υπηρεσία. Αυτό πια είναι άλλο ποταμό. Πώς θα πάω στην υπηρεσία, αφού είμαι εδώ πέρα μπλοκαρισμένος. Είπα. Αυτός μπορεί να μείνει οριστικά εκεί στα σανσέρ του. Που ξέρουμε εμείς πότε θα βγει. Και τι νομίζεις ότι κάθομαι εδώ πέρα που θα ρίξεις εσύ. Εγώ υποφέρω εδώ. Με κατέληξαν. Άλλωστε βοηθάω και στην επιστήμη. Είπα, έχει δίκιο, μα στην υπηρεσία δεν έρχεται. Γιατί σαν το θάλασσο με εκκλησίες. Υπηρεσία είναι υπηρεσία. Δεν περιμένει. Αλλά θα βγω κάποια ώρα, θα βγω. Εδώ θα μείνω στην αιωνιότητα. Είπαν, σε μια αιωνιότητα δεν μπορούμε να περιμένουμε. 2-3 μήνες πάει και έρχεται μέχρι εκεί. Αν όμως μέχρι τότε δεν. Τι θα γίνει. Λήξη τη σύμβαση. Κοινή συνενέση. Μα πώς κοινή συνένεση. Εγώ δεν συμφωνώ. Πώς θα υπάρξει κοινή συνένεση. Είπαν μέχρι τότε θα συμφωνήσει. Γιατί δεν έχει άλλη διέξοδο. Καλημέρα κυρία Γιαννακίεβα. Γεια σας, κυρία Γιαννακίεβα, τι κάνετε. Μα εσείς είστε εδώ κυρία αντιπροσωπεία. Τι μπορώ να κάνω για σας, παρακαλώ. Εγώ πιάστηκα να φτιάξω αυτό το ρολόι. Ναι. Είναι δύσκολο, είναι παλιό. Δεν μπορεί να δείξει την ώρα, αλλά τραγουδά. Πώς σας φαίνεται, Λουδοβίκος 18ος. Σε το 18ο αιώνα. Δεν μπορεί να δείξει την ώρα, αλλά τραγουδά. Παρακαλώ, πώς μπορώ να βοηθήσω. Ξέρετε, η δική μας υπόθεση είναι κάπως μπερδεμένη. Πώς αυτή είναι πιο απλή. Έχει 307 μέρη. Λέγεται παρακαλώ. Εμείς πήγαμε σε περισσότερα. Και δεν τη λύσατε, γι' αυτό ήρθατε σε μένα. Σας ακούω. Ωραία λοιπόν. Από πού να αρχίσουμε, από την αρχή. Από όπου επιθυμείτε. Από την αρχή λοιπόν. Εγώ που λέτε, αγόρασα ένα τριχωτό σακάκι. Είσαστε ο κύριος με το σακάκι, ναι. Το έμαθα. Όλη αυτή η ιστορία είναι μια ανοησία. Μια ηλικιότητα. Και πάνω απ' όλα ξεκάθαρη. Πραγματικά ξεκάθαρη. Εσείς όμως δεν κατέχετε πρόβατο, απλούστατα έγινε ένα μικρό λάθος. Όπως το είπατε, ένα λυπηρό λάθος. Κατά λάθος. Ναι, ένα λυπηρό λάθος, όπως το είπατε. Οπότε ήρθαμε εδώ για να το πείτε μας τι να κάνουμε εδώ πέρα που ήρθαμε. Τι πρέπει να κάνουμε. Δεν κατέχετε. Όχι, κανένα πρόβατο. Και έτσι βρεθήκατε στο βιβλίο απογραφής σαν κάτοχος προβάτων. Κατά λάθος. Ναι. Από παρεξήγηση βρεθήκατε στο βιβλίο σαν να εκτρέφεται ιδιωτικό πρόβατο. Ακριβώς έτσι. Μα είναι καθαρό σαν το φως της ημέρας. Και εγώ. Εσείς δεν κατέχετε πρόβατο. Όχι, δεν κατέχω. Και αυτό ακριβώς είναι το δυστύχημα. Η βασική δυσκολία σε αυτό το πρόβλημα είναι ότι δεν κατέχετε κανένα πρόβατο. Ούτε θέλετε να παραδεχτείτε πως κατέχετε. Αλλιώς θα το λύναμε το πρόβλημα σε 1 λεπτό. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ούτε εγώ. Εάν κατήχατε, θα το μεταγράφαμε σε άλλο μητρό. Θα λέγαμε πως αρρώστησε, πως το πιασε ίστρος, πως το πιασε κλαπάτσα, πως αυτοκτόνησε. Έτσι θα κάναμε τέλος πάντων. Εσείς όμως δεν κατέχετε πρόβατο. Και πάλι δεν καταλαβαίνω. Μα είναι απλό. Έγινε ένα λάθος, έτσι δεν είναι. Αυτό το καταλαβαίνω, βέβαια. Σήμερα όμως κανένας δεν παραδέχεται το λάθος του. Κάνουν άλλα 5 για να καλύψουν το παλιό, καταλαβαίνεις. Άδικα προσπαθείς να αποδείξεις πως αυτό είναι σακάκι. Από αυτή την κατάσταση 2 διέξοδοι μόνο υπάρχουν. Πείτε μου ποιες. Μία είναι Ναι. να πληρώσετε τον φόρο. Η πιο γρήγορη λύση. Αυτό αποκλείεται. Τι, δεν συμφωνείτε? Κυρία μου, αν συμφωνούσα δεν θα φτάναμε μέχρι εδώ. Άκουσε, δείξου το. Αν υποχωρήσω σήμερα, αυτοί είναι ικανοί να με βάλουν να πληρώσω φόρο και για έναν ελέφαντα. Παρακαλώ, παραδεχτείτε το. Παραδεχτείτε και ας έχουμε τη βάση για δεδομένα να ενεργήσουμε κι εμείς. Δεν μπορώ, κυρία μου, δεν μπορώ. Κάνε τουλάχιστον αυτό. Παραδέξου τουλάχιστον. Γιατί θα είναι και για σένα πιο βολικό. Στο τέλος δεν γίνεται και χωρίς κανένα συμβιβασμό. Άσε που η ιστορία αυτή μπορεί να σου προκαλέσει στεναχώρια και στο πανεπιστήμιο. Και να πω ψέματα λοιπόν, αυτό μου λες. Και όλους αυτούς που τσακώθηκα, που προκάλεσα επεισόδια, που τους είπα ότι δεν έχω κανένα πρόβατο, δεν τους σκέφτεσαι αυτούς. Μωρή, και ύστερα αυτούς θα σκεφτούμε τώρα. Σκέψου λίγο και τον εαυτό σου.
Αναγνώρισε προσωρινά, ώσπου να μας γλιτώσει αυτή από το πρόβατο, να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Ευγενία, είναι ενάντια στις αρχές μου. Δεν μπορώ. Πρέπει να είσαι αυτό. Μην κάνεις σαν παιδί. Αναγνώρισε προσωρινά. Είπατε πως υπάρχει και άλλη μία λύση. Α, ναι, βέβαια. Η άλλη είναι να αγοράσετε ένα πρόβατο. Μάλιστα. Έχετε την εντύπωση ότι αυτό θα ήταν μία διέξοδος? Ακούστε με. Ναι. Αν μου φέρνατε εδώ μπροστά μου ένα πρόβατο, έστω και πλασματικό, θα έκανα ό,τι επιθυμούσατε. Επιτέλους, αγοράστε ένα. Είστε παντρεμένος? Όχι. Αυτό είναι λοιπόν που σας λείπει. Ένα πρόβατο. Μια ύπαρξη απλή, αβοήθητη, χρηστή. Δεν μπορεί να μισήσει, δεν εκδικείται και ο θυμός του περνάει γρήγορα. Μάλιστα. Πού το βάζεις αυτό, πως θα έχεις κάθε μέρα μέσα στο σπίτι σου φρέσκο γάλα, προβατήσιο τυρί και άλλα φρέσκα προϊόντα. Η συμβουλή μου είναι να αγοράσετε ένα πρόβατο. Χωρίς το πρόβατο, τα χέρια μου είναι δεμένα. Α, μάλιστα, μάλιστα. Συνεπώς, ο μόνος τρόπος για να αποδείξω ότι δεν έχω πρόβατο είναι να αγοράσω ένα, σωστά? Ακριβώς. Από το μπέρδεμα αυτό, μόνο το πρόβατο μπορεί να σας βγάλει. Τι να σας πω, θα προσπαθήσω να τα βγάλω πέρα χωρίς το πρόβατο. Ευχαριστώ. Είστε νέος ακόμα. Εγώ έκανα πραγματικά ό,τι μπόρεσα για να σας βοηθήσω. Ίδια ήμουν κι εγώ στα νιάτα μου. 5 χρόνια, τυχερή. Σας ευχαριστούμε μια ακόμη φορά, Να είστε καλά, χάρηκα πολύ. Πού το έχεις κρύψει το καμινέτο? Δεν έχω καμινέτο, λέμε. Το ίδια όλα, όλοι τα ίδια μου λέγανε, και αυτοί εδώ πέρα. Αλλά θα τα ανακαλύψω, θα πέσετε στα χέρια μου. Παράξενο υποκείμενο, για τρίτη φορά συναντιόμαστε. Είναι εθελοντής πυροσβέστης, ευθύνεται για τις πυρκαγιές. Αλήθεια. Νόμιζα πως δεν είναι καλά στα μυαλά του. Τι αυτό? Σκέφτομαι μήπως είναι προτιμότερο να τα παρατήσουμε. Νομίζω πίστηκες κι εσύ πως δεν μπορούμε να το καμουφλάρουμε άλλο. Για ποιο πράγμα μιλάς? Για το πρόβατο. Ποιο πρόβατο? Το δικό μου. Έχετε εσείς πρόβατο? Έχει, φυσικά και. Τι έπαθες? Έχετε νόημα να το κρύψουμε. Δεν γίνεται. Σου σάλεψε, δεν μπορεί. Συνεπώς έχετε πρόβατο. Ένα λευκό από χρόνια. Να δείτε μόνο πώς του μιλά και πώς του δένει το κουδουνάκι. Αυτό σημαίνει πως ό,τι είπες. Δεν έχω κανένα πρόβατο. Πίστεψε με. Έχεις, φυσικά και έχεις. Λοιπόν, ναι. Έχω ένα πρόβατο, αλλά προσπάθησα να το κρύψω και δεν τα κατάφερα. Και αναγκάστηκα να το απαρνηθώ. Αυτό είναι όλο. Πάλι την έπαθε. Όπως πάντα. Αν είναι να σου πάνε στραβά, σου πάνε στραβά σε όλη σου τη ζωή. Λυπάμαι πολύ, λυπάμαι. Λυπάσαι, αφού πρώτα μαρτρασάνισες αυτούς εδώ τους διαδρόμους, αφού ενόχλησες τόσους ανθρώπους, αφού έσυρες πίσω σου κι αυτό το δυστυχισμένο κορίτσι. Να μην πιστέψουμε λοιπόν τα επίσημα στοιχεία, να πιστέψουμε σένα. Έτσι, Συμφωνήστε με ό,τι λέει. Κάτι θα έπαθε, δεν μπορεί. Ύστερα από τόσα που της έτυχαν, θα τα έχασε. Δεν γίνεται, Εγώ τα έχασα. Εσύ. Όχι, αδερφέ. Εγώ είμαι μια χαρά. Όμως απλά και καθαρά βαρέθηκα την προσήλωσή σου στις αρχές. Ακούς, μου φτάνει. Ως εδώ. 20 χρόνια είσαι προσιλωμένος σε αυτές τις αρχές. 20 χρόνια είσαι έντιμος. Δεν κάνω συμβιβασμούς. Δεν σκύβω τη σπονδυλική μου στήλη. Τι θες μπορεί να αποδείξεις? Ότι ο άνθρωπος είναι έντιμος, μπορεί να έχει αρχές και να μην τις ποδοπατά. Γελιές, Ευγενία, δεν θέλω να αποδείξω απολύτως τίποτα. Είμαι ένας κανονικός άνθρωπος και ζω συνηθισμένα. Εγώ δεν θέλω να ζω συνηθισμένα. Εγώ θέλω να ζω καλά. Όταν σπούδασε ο κύριος για να πάρει το απολυτήριο και να μπει στο πανεπιστήμιο, οι καθηγητές δίναν σε άλλους τους μεγαλύτερους βαθμούς. Γιατί η μάνα του ενός ήταν διευθύντρια, ο πατέρας τα λουνού μοιρεξούσες υπουργός και στο πείσμα όλων αυτός μπήκε στο πανεπιστήμιο. Ως τώρα μπήκες και ο κόσμος απορρίπως πέτυχε. Τι να σου πω, Ευγενία, απλώς σύμπτωση. Φυσικά και είναι απλώς σύμπτωση. Γιατί μετά τα πράγματα ακολούθησαν την τροχιά του. Εσύ παραμένεις ακόμη λέκτορας, ενώ οι συνάδελφοί σου είναι κιόλας εντεταλμένοι φοιτητές. Εσύ ποτέ δεν θα έχεις ένα σπίτι, μια γυναίκα, μια αντάξια σου θέση. Αυτή όμως θα τα έχουν. Τι να σου πω, Ευγενία μου, σου εύχομαι ολόψυχα μια μέρα να τα αποκτήσεις κι εσύ. Είσαι βλάκας, ξεκάθαρα βλάκας. Βασανίζεσαι να αποδείξεις την αλήθεια. Και πού έφτασες?
Πίστεψε έστω και ένας ότι αυτό είναι σακάκι. Εξών από αυτή εδώ την αφελή. Κούνησε έστω και ένα στο μικρό του δαχτυλάκι. Ο Κύριος ανέρχεται τον Γολγοθά. Μόνο που στις πλάτες του, αντί για το σταυρό, φορά ένα σακάκι. Άκου κάτι, την Τεκμετζίεβα στην ήσυχη όμως, Ονειρεύτηκε να γίνει πουλί. Στο όνειρό της, άπλωσε τα φτερά της και πέταξε. Την Τεκμετζίεβα είπα στην ήσυχη, Γιατί τι συμβαίνει? Δεν καταλαβαίνω τότε γιατί τον ακολουθήσατε. Γιατί πίστεψα ότι αυτή τη φορά θα υποχωρήσει. Πίστηκα όμως ότι είναι τρελός. Ή κάνει τον τρελό. Ένα από τα δύο. Εγώ όμως δεν είμαι τρελή, πιστέψτε με. Είναι προτιμότερο να δέσουμε το πρόβατο, να το θρέψουμε, να πληρώσουμε το φόρο και να πάει ο καθένας σπίτι του. Ώστε έτσι, ο καθένας σπίτι του, Ναι, ο καθένας σπίτι του είναι το καλύτερο. Άκου, είμαστε φίλοι από τα παιδικά μας χρόνια. Όμως, δέσε του το κουδουνάκι. Μπροστά μας είναι το πρόβατο και πίσω είμαστε εμείς. Δεν θα περιφερόμαστε σε όλη μας τη ζωή σε αυτούς εδώ τους διαδρόμους. Κι εγώ μπορούσα στο Λύκειο, από που μάθαινε η γραμματεία των καθηγητών, κάθε τι που κάναμε. Να λοιπόν. Εμπρός λοιπόν, φεύγουμε. Ναι, φεύγουμε. Με το πρόβατο. Με το σακάκι, Ευγενία, με το σακάκι. Ρασβαστική. Και μου χτυπάτε και να μην χτυπάτε. Σώζουν τη Βενετία. Ποια Βενετία? Την γνωστή πόλη της Ιταλίας με τα παλάτια και τα κανάλια, την πριγύμνησα της Ανδριατικής. Μάλιστα, μάλιστα. Και από τι τη σώζουνε, παρακαλώ? Από το βούλιαγμα. Η Βενετία βυθίζεται 10 χιλιοστά κάθε χρόνο. Και σε 50 χρόνια υπολογίζουν ότι θα έχει βυθιστεί μέχρι τη μέση. Εάν δεν βρεθεί τρόπος σωτηρίας. Μάλιστα, μάλιστα. Συνεπώς σώζουν τη Βενετία οι άνθρωποι, Εντάξει, τώρα μια κουβέντα είναι αυτή, δεν είναι κάτι εύκολο, είναι πολύ δύσκολο. Έχουν κλειστεί οι άνθρωποι εκεί εδώ και 3 χρόνια και παιδεύονται. Όλη μέρα σκέφτονται, προβληματίζονται, κάνουν υπολογισμούς. Γι' αυτό σας λέω, είναι άδικος σκόπος να χτυπάτε. Οι άνθρωποι εργάζονται, γι' αυτό δεν ανήκουν σε κανέναν. Ναι, αλλά αυτός εδώ μέσα είναι ο υπεύθυνος για τους φόρους, Καλά, για να είναι υπεύθυνος δηλαδή για τους φόρους, τι πρέπει να γίνει? Να αφήσει τη Βενετία να βουλιάξει. Καλά, τι άνθρωποι είσαστε εσείς τέλος πάντων? Για ένα καφέ είσαστε ικανοί να βάλετε φωτιά σε ολόκληρο το ίδρυμα. Τη Βενετία, καλά, άστε να βουλιάξει. Έχουμε γίνει πολύ εγωιστές. Εμείς να περνάμε καλά, να πίνουμε το καφεδάκι μας. Κάθε πρωί να το φτιάχνουμε εκεί με τα καμινέτα στα κρυφάρια που τα καταγωνιάζουμε στα σιτάρια το γραφείο και την ίδια στιγμή ο κόσμος μπορεί και να βουλιάζει. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Θα βάλω χέρι και στο δικό σου το καμινέτο. Γι' αυτό είμαι σίγουρος. Ο κόσμος έχει γεμίσει ασυνείδητους. Γι' αυτό θα βάλω χέρι και στο δικό σου το καμινέτο. Το δικό μου το πήρατε κιόλας. Η φωτιά δεν παρακάμπτει κανέναν. Έτσι και ξεκινήσει, τα καίει όλα ό,τι βρει μπροστά της. Και φίλους και γνωστούς. Δεν είναι παιχνίδι η φωτιά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Να τους κάψει η φωτιά τους. Θα τους κάψει όλους. Θα τους κάψει και με τον ένα και με τον άλλο. Τώρα ας κάνουμε εκτάσεις όμων στο ύψος των αυτιών μας. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία. Λοιπόν, τι γίνεται? Πώς πάνε οι μελέτες, προχωρούν? Προχωρούν. Ωραία, και για τον ελευθερία αυτό τι γνώμη έχεις, πώς είναι? Αυτόν ακόμα τον έμαθα. Δεν τον έμαθα αυτόν ακόμα. Πιθανό να μην το μάθεις καθόλου, διότι πλέον δεν κατασκευάζεται. Δεν μου λες, μελετάς και την ξένη βιβλιογραφία, Μελετά, μα το Θεό, μελετά. Ποια χρονολογία στην εμπειρία σου? Το 78 μου φαίνεται. Το 76. Εντάξει, το 76. Πρέπει να τα μελετήσεις όλα πάρα πολύ καλά. Εδώ και το παραμικρό λάθος μπορεί να αποβεί μοιραίο. Μελετά, μα το Θεό, μελετά. Εσύ δεν γύρισαι τους άλλους. Ο πατέρας σου είναι κρεμασμένο το πάνω. Εσύ όλα πρέπει να τα μάθεις. Όλα τα μπορείς. Τα μπορεί, μα το Θεό, τα μπορεί. Τα μπορώ, πατέρα. Ωραία, για φέρε μου λίγο να δω τον έλεγχό σου.
Εδώ τους βαθμούς, έλα φέρ' το εδώ πέρα. Α, ωραία πράγματα, Ο πατέρας σου είναι κρεμασμένος εδώ και εσύ να παίρνεις διάρκεια. Μα το παιδί έχει κλείσει τη λογοτεχνία. Εγώ έχω κλείσει τη λογοτεχνία, αλλά είμαι εδώ εγκλωβισμένος. Άμα και αυτή δείξει ο ασέρας, πώς θα κάνει με τη λογοτεχνία. Με τη λογοτεχνία δεν κάνεις τίποτα. Εσύ μόνο τον εαυτό σου σκέφτεσαι. Πα, έτσι μιλάς στον πατέρα σου. Τι άλλοι έχουν πατεράδες και τι πατεράδες που κινούνται, ανησυχούν. Ενώ εσύ κάτσε κρεμασμένος εκεί. Τι θες να πεις με αυτό. Θέλω να πω πως οι κρεμασμένοι στον ανελκυστήρα δεν υπολογίζονται στο πανεπιστήμιο. Μελετά, μα το Θεό, μελετά. Πα, μήπως θες να μας πεις και τίποτα άλλο. Ναι, θα το πω. Τώρα δεν φτάνει να ξέρεις την ύλη των μαθημάτων και τι ύλη είναι η, ενώ το όνομα είναι όνομα. Μπορείς να βγεις εισαγωγικές με το πανεπιστήμιο ώσπου να τρελαθείς. Σαν δεν έχεις όμως πλάτες. Τι να έχεις. Πλάτες. Ο πατέρας πρέπει να έχει πλάτες, όχι πρόσωπο, αλλιώς οι άλλοι τον ξεπερνούν. Και άλλοι έχουν πατεράδες που κινούνται, ανησυχούν, ενώ εμείς, ο ένας έχει ένα παιδικό φίλο, ο άλλος ένα έντοξο παρελθόν, ενώ εμείς τι έχουμε, τι είναι ο πατέρας σου, είναι ακραμασμένος σε ένα ελκυστήρα. Αλήθεια, τι υπηρεσία είναι αυτή. Μελετά, μα το Θεό, μελετά. Αυτό δεν είναι υπηρεσία. Αυτό είναι δυστύχημα. Και αντί να κοιτάς να με βγάλεις από εδώ πέρα, κάνεις κηρύγματα. Τροπή σου ρε. Εγώ στην ηλικία σου δεν τολμούσα να δω τον πατέρα μου στα μάτια. Μα πού να έχω πλάτες. Μήπως να έχω και καμπουρά. Να γίνω καμιλιά. Τι να την κάνω την καμίλια. Πως ο πατέρας σου μπορεί να γίνει πουλί, ρε, το ξέρεις. Και ρωτώ, το ξέρεις. Και άμα γίνω πουλί, τότε κάνε μου κηρύγματα. Βγάλε και βήματα μάθες. Αδιάφορο θα μου είναι. Τι πουλί, τι είδος πουλί. Να έτσι. Πουλί. Κρά, κρά, κρά. Οι επιστήμονες λένε ότι στο τέλος μιας μακροχρόνιας ανάρτησης στον οργανισμό συμβαίνουν βιολογικές μεταμορφώσεις. Τα κόκαλα γεμίζουν αέρα και ελαφραίνουν. Και κάποια όργανα αναπτύσσονται και κάποια άλλα τροφούν. Όταν λοιπόν μεταμορφωθώ σε πουλί, τότε θα το ευχαριστημένη. Θα μπορείς να λες, ο πατέρας μου είναι ένα μεγαλόπρεπο μαγικό πουλί. Πατερούλη, μην το παίρνεις έτσι κατάκαρδα. Κύριε. Και όταν μια ωραία μέρα αρχίζω να πετάω και σηκώνομαι πάνω από την πόλη, πάνω από τις στέγες του σπιτιών και της συνοικίας, μαζί με τα περιστέρια και με βλέπετε να χάνομαι στον ουρανό και να γίνομαι μια μικρή κουτίδα που θα εξαφανίσετε και θα χάνετε, τότε θα λες, τι σπουδαίο πατέρα είχα, αλλά δεν ήξερα να τον εκτιμήσω. Αλλά τότε θα είναι αργά, θα έχει πετάξει το πουλί. Κρά, κρά, κρά! Δεν κάτε ρε, θέλω να μείνω μόνος μου. Κρά, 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 κρά! Τώρα καταλαβαίνω γιατί τόσα χρόνια προσφερότανε σαν εθελοντής πυροσμέστης. Γιατί? Δεν παρατήρησες? Όχι. Το γραφείο του δεν έχει καλοριφέ. Παρακαλώ, παρακαλώ. Περάστε, περάστε, καθίστε. Δερμετζίεβα, βλέπεις και εσύ την ευγενία ή τρελάθηκα? Τι βλέπω. Ωστόσο, μπορεί να είναι αντικατοπτρισμός. Δεν είμαι αντικατοπτρισμός, κύριε. Είμαι ένας υπάλληλος με υπεύθυνη θέση εργασίας. Παρακαλώ, πείτε. Αυτό σημαίνει... Μισό λεπτό. Αυτό είναι... Εσένα σε λένε Ευγενία, σωστά? Πράγματι, το όνομά μου είναι Ευγενία. Και εμένα πώς με λένε, εγώ δεν είμαι ο Ιβάν Αντώνοφ. Είναι πολύ πιθανό να σας λένε Ιβάν Αντώνοφ. Δεν βρίσκω τίποτα το παράξενο σε αυτό. Συνεπώς, δεν τρελάθηκα. Ευγενία, τι ακριβώς κάνεις εδώ, Δουλεύω. Μα πώς έτσι? Να, έτσι. Παρακαλώ, πείτε το πρόβλημά σας. Το πρόβλημά μας, το πρόβατο, Ευγενία, το ξέχασες? Τι? Τι με ρωτάει, εσύ δεν με έστειλες στο χωριό να το κουρέψω? Δεν θυμάμαι κάτι. Ωστόσο, θέλετε να μου πείτε περιληπτικά την ουσία του προβλήματός σας. Δεν νομίζω ότι έχει να σας πει κάτι παραπάνω από αυτά που ήδη γνωρίζετε. Παρακαλώ, πάντως θα ενδιαφερθώ. Ναι, έλα από εδώ. Στο γραφείο μου βρίσκεται κάποιος κύριος... Ιβάν Αντώνοφ. Α, ναι. Κάποιος κύριος Αντώνοφ, ναι. Σχετικά με ένα πρόβατο... Πρόβατο, ναι. Απόπειρα καμουφλαρίσματος. Δεν έχει κάνει και το εμβόλιο κατά του αυτόδους πυρετού.
Φυσικά οι απόπειρες καμουφλαρίσματος διώκονται ποινικά. Φυσικά και στην εισαγγελία είναι ξεκάθαρο. Μα δεν καταλαβαίνετε, κυρία μου, κι εσείς πως δεν πρόκειται πλέον για πρόβατο. Να ακούτε, σακάκι είναι, σακάκι. Κύριε Αντώνιο, τι πράγματα είναι αυτά, δεν επιτρέπονται. Δεν βλέπετε τι γίνεται στον κόσμο. Πόλεμοι, καταστροφές, οι άνθρωποι πεθαίνουν. Και εσείς με το πρόβλημά σας, το πρόβατο ή το σακάκι σας ή ό,τι στο δαίμονα είναι αυτό. Α, δεν είστε εντάξει, κύριε Αντώνιο. Δεν είστε. Αυτό προσδίδει έλλειψη πολιτισμού, έλλειψη πολιτικής συνειδήσεως. Ύστερα, θα πρέπει να έχετε περισσότερη εμπιστοσύνη στις κρατικές μας υπηρεσίες. Εάν σας λένε ότι αυτό είναι πρόβατο, πρέπει να τις πιστέψετε. Εσείς βέβαια εκτιμάτε το προκείμενο θέμα καθαρά υποκειμενικά. Εκείνες όμως εργάζονται για το συμφέρον όλων μας. Μα δεν καταλαβαίνετε! Ξέρετε τι έχω κάνει εγώ για την κοινωνία! Έχω πάρει μετάλλιο παράσημο αξίας! Ξέρετε γιατί? Για τη διάσωση ενός πληγμένου! Να το μετάλλιο, το βλέπετε? Ναι, το βλέπετε, δεν μπορεί να μην το βλέπετε! Μετάλλιο αξίας για τη διάσωση ενός πληγμένου! Βόσκησε αυτό το χαμομηλάκι, γιατί θα του πονέσει το στομαχάκι, κοίτα το τριφύλι και αυτό πάει. Μπράβο, μπράβο. Τρώει ό,τι βρεθεί μπροστά του. Θα πάτε καμιά καστρίτιδα και θα βουρλίζεται από τους πόνους. Έχει όρεξη σήμερα. Ναι. Όταν το βόσκει κανονικά. Να το πάλι. Τι σου είπα, εκεί δεν κάνει. Έλα εδώ. Εδώ. Αυτό είναι τριβόλι. Εδώ κάνει. Εδώ θα βοσκήσεις. Τρώγε αργά. Μη βιάζεσαι. Πάλι καούρες θα έχεις, Αγάπη μου, εσύ. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Δεν ξέρω πώς θα το κουρέψουμε. Με τη μηχανή. Ναι, αλλά δεν είναι σωστό να μην χρησιμοποιούμε τις τεχνικές προόδους με τη χημική μέθοδο. Σε 6 μέρες το μαλλί πέφτει μόνο του. Αφού δεν αντέχει τη συκλοφοσφαμίδη. Ναι, έχεις δίκιο. Του ταράσει το κέντρο της ισορροπίας και πάει μία αριστερά, μία δεξιά. Αλλά για κάτσε να δω τις οδηγίες, μήπως γράφουν τίποτα. Νομίζω πως ήρθε ο καιρός. Ήρθε η ώρα. Ναι. Είναι λίγο πικρούτσικο σήμερα. Το οφείλετε σε εκείνη την αψυχιά και μου φαίνεται ότι το χόρτο είναι και λίγο μολυσμένο. Ναι, αλλά είναι τόσο τρυφερό, Εν τω μεταξύ, όταν έχει ησυχία, δίνει παραπάνω γάλασα. Σαν περνάει κανένα αεροπλάνο από πάνω, τρομάζει και δεν βγάζει σταγόνο μετά. Είναι ευαίσθητο το πουλάκι. Πάντως, η μέθοδος αυτή των 3 αρμευμάτων είναι πάρα πολύ αποδοτική επάνω του. Έλα τώρα, έλα και από το άλλο το μαστάρι. Έλα εδώ. Μπράβο, έτσι. Ξέρεις τι σκέφτηκα? Να πήξουμε λίγο, έτσι για το πρωινό μας. Πάρτε το απόγευμα να γίνει προβατήσια. Τι κάνουμε σήμερα? Πώς πάει το άρμεσμα? Καλά, καλημέρα σας. Καλώς όνα. Σήμερα πάει πολύ καλά. 800 γραμμάρια και μόνο από το ένα του μαστάρι. Μάλιστα. Γιατί? Είναι λίγο πικρό όμως σήμερα, λόγω της αψυχιάς νομίζω. Δεν τίποτα. Μήπως της αγοράς είναι καλύτερο? Είχε κολλικό απόψε. Άκου τι λέει. Ως τις 3 δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Οφείλεται στις μαργαρίτες. Μήπως δεν πρόσεξες και βόσκησε γλαδιόλες? Όχι. Προσέχω, αλλά αυτό το ζωντανό, μόλις γυρνάς το κεφάλι σου, ορμάει στις μαργαρίτες. Τα τριαντάφυλλα δεν τα πειράζει. Τις μαργαρίτες όμως τις ταράζει. Και εμένα μην το βλέπεις τόσο μικρό. Έτσι, όλο χωρατά κάνει. Τις προάλλες το άφησα μόνο του και όταν γύρισα έσπασε την αλατιέρα. Μάλιστα. Να σου βάλω λίγο γάλα για το παιδί. Όχι, ευχαριστώ. Η γυναίκα μου του δίνει μόνο γάλα και λάδος. Και όπως ξέρετε, τη σήμερον ημέρα οι γυναίκες μας διευθύνουν. Τότε να βάλω λίγο για σένα, να το βράσεις και να το πήξεις. Το γάλα είναι αρκετό και μην νομίζεις, όχι από οποιοδήποτε πρόβατο,
Το δικό μου είναι ελεγμένο, αυθεντικό. Το ξέρω, το πρόβατό σου είναι ελεγμένο και επίσημα αναγνωρισμένο. Ναι. Μα κοίτα να δεις, δεν έχω ένα δοχείο. Πάω να φέρω ένα κανατάκι και επιστρέφω αμέσως. Μάλιστα. Κάθε μέρα ένα κανατάκι πάει να φέρει και δεν γυρνάει ποτέ. Είναι αφηρημένος. Εγώ θα έλεγα ακατάδεικτος. Νομίζω ότι είναι αυτός, Προσοχή, μην τον εξαγριώσουμε με το μαλακό. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς. Γεια σας. Ωραίος καιρός σήμερα. Ναι, με σκούρα και αραιά σύννεφα. Θα βρέξει προπαντός το απόγευμα. Την εποχή αυτή η βροχή είναι χρυσάφι για τη Γεωργία. Ναι, αλλά και για τα ζώα, Πώς πάει, δίνει γάλα. Μπα, όλη μέρα παλεύω. Πιότερο μαλλί παρά γάλα. Είναι η ράτσα του τέτοια, βλέπετε. Είναι τέτοια η ράτσα του. Ναι. Και το αρμέγεται συχνά. Εμείς εφαρμόζουμε τη μέθοδο των 3 αρμεγμάτων τη μέρα. Και εμείς. Εγώ και το πρόβατο, καλέ. Από οικονομικής απόψεως είναι πάρα πολύ αποδοτικό. Βέβαια το πρόβατο, μάλιστα. Και σας παρακαλώ, μιλάμε λίγο σιγότερα γιατί τρομάζει με το θόρυβο και μετά δεν του βγάζει σταγόνα. Ναι, θέλετε να μου δώσετε και αυτό το κουβά, αυτός μόλις γέμισε. Ευχαριστώ. Και πόσους κουβάδες περίπου δίνει την ημέρα. 2. Βλέπετε, εμείς δουλεύουμε με το πενθήμερο. Σάββατο και Κυριακή είναι αργία. Και από μαλλί, για ρώτα, πώς πάει από μαλλί. Και από μαλλί, πώς πάει. Τι ακριβώς θέλετε να μάθετε. Αν δίνει αρκετό μαλλί, αν είναι άσπρο, αν το κουρεύετε συχνά. Εμείς το κουρεύουμε χημικά. Χημικά! Βάζουμε, που λέτε, στο φαγητό του μια συγκεκριμένη δόση σιχλοφοσφαμίδης. 6 ml συγκεκριμένα. Ύστερα από 6 μέρες το μαλλί πέφτει μόνο του. Και η μέθοδος αυτή είναι αυλαβής και για το μαλλί και για το ζώο. Ενδιαφέρον. Στο γάλα έχει καμία επίδραση. Όχι. Μόνο ο θόρυβος έχει επίδραση στο γάλα. Τίποτε άλλο. Και γιατί τότε το βόσκετε εδώ δεν γίνεται πολύ θόρυβος. Πολύ θόρυβος γιατί. Για ένα σακάκι. Και δεν ενοχλεί. Πώς? Αυτό δεν είναι πρόβατο. Δεν είσαι καλά, μου φαίνεται. Έχετε ξαναδεί εσείς πρόβατο με μανίκα και με κουμπιά. Δεν ξέρω τι να πω. Πρόβατο είναι, σακάκι είναι όμως σαν να μοιάζει με πρόβατο. Τι λέτε εσείς. Εγώ, γιατρέ μου, λέω πως δεν είστε καθόλου καλά, Ξέρετε, σε κάποιες περιπτώσεις η πάθηση σας θεραπεύεται, αλλά πρέπει να πάτε σε κάποιον ψυχίατρο. Δεν είμαστε καλά. Πρώτη φορά μου συμβαίνει κάτι τέτοιο. Ο άλλος θα κάνει διάγνωση και δεν συνιστάει και θεραπεία. Αν αποδοκίνησε ο κόσμος. Γιατί δεν το βόσκεις το σακάκι εδώ στο Και πού να το βοσκήσω, δηλαδή. Γιατί πρέπει να το βοσκήσεις. Για να μην ψοφήσει της πείνας. Ποιο να το πεις της πείνας. Το πρόβατο. Ποιο πρόβατο. Αυτό εδώ. Αυτό δεν είναι σακάκι. Ναι, κοιτάξτε, αν το δείτε έτσι, είναι σακάκι. Αν το δείτε όμως στα επίσημα στοιχεία, είναι πρόβατο. Ποια στοιχεία είναι μισό λεπτάκι. Αυτά εδώ. Παρακαλώ. Απόδειξη για πληρωμή φόρου. Βεβαίως ότι έγινε εμβόλιο για αυτό διπηρετό, πιστοποιητικό δαμαλισμού, μαυροκέφαλο πρόβατο ράτσας βουχάρα. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Και μπορώ να σας βεβαιώσω ότι αυτό εδώ το ζωντανό αποτελεί ολάκυρο το κοπάδι μου. Δεν έχω άλλο, οπότε όπως καταλαβαίνετε πρέπει να το ταΐσω. Δεν μπορώ να το αφήσω να ψωφεί της πείνας. Έχω τέλος πάντων μια κάποια ευθύνη σαν πολίτης, Πρωτάκουστο. Μπορεί να παλαβώσεις. Όχι, το πρόβατό μου δεν παλαβώνει. Είναι δαμαλισμένο. Δεν λέω για το πρόβατο, μπορεί να παλαβώσει κανείς. Εσύ εγώ να παλαβώσω. Γιατρέ μου, γιατί δεν χρειάζεται. Παραδεχτείτε πως αυτό εδώ είναι ένα λαθό προβατάκι, Και θα δείτε πως όλα θα πάνε μια χαρά. Μα αυτό είναι σακάκι, είναι ξεκάθαρο για κάθε φυσιολογικό άνθρωπο. Ναι, αλλά τα στοιχεία που σας έφερα νομίζω λένε κάτι άλλο, Δεν κάνω λάθος. Αυτός ο άνθρωπος αμφιβάλλει για την αξία των επίσημων δικαιολογητικών στοιχείων. Δεν είναι καλά. Ξέρετε, αν οι κρατικές μας υπηρεσίες σας λένε ότι αυτό εδώ είναι πρόβατο, τι κάνουμε τότε? Οφείλουμε να τις πιστέψουμε, για το καλό όλων μας. Χαίρομαι πολύ. Να βγάλω λίγο γάλα, είναι φρέσκο. Όχι, ευχαριστώ. Δεν δείξω και ούτε μ' αρέσει το γάλα. Μα ελάτε, δοκιμάστε. Τι μας προσβάλλετε? Όχι, να είστε καλά. Και ορίστε τα στοιχεία αυτά είναι εντάξει. Φυσικά και είναι εντάξει, κυρία μου. Είδατε ποτέ στοιχεία που να μην είναι εντάξει? Φυσικά και όχι. Λοιπόν, παιδιά, αυτός εδώ είναι φυσιολογικός, μπορούμε να πηγαίνουμε. Γιατρέ, να
σου δώσω ένα κουμπί από το πρόβατο έτσι να μας θυμάσαι. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας, αλλά δεν τρέχει λόγος. Α, μάλιστα, μάλιστα. Θα παναπώσει. Πάντως γιατρέ, καλό είναι να πάτε σε ένα ψυχίατρο, Εμπρός. Ναι, τα έτοιμο, ορίστε. Ποιος άνθρωπος μας? Αυτό στο παρκάκι. Ποιο παρκάκι? Α, ναι, βέβαια. Ο άνθρωπός μας από το παρκάκι. Ναι, ναι, βέβαια, ξέρω. Μόνο που δεν είναι δικός μας. Εμείς δεν έχουμε κανέναν άνθρωπο στο παρκάκι. Δεν είναι δικός μας, λέω. Α, τώρα κατάλαβα. Εκείνος που... Ναι, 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 βέβαια, βέβαια. Τι αδιαδροπιά. Καλά το λέτε. Μας εκθέτει. Βέβαια δεν πρέπει. Όμως, επιτρέψτε μου να σας εξηγήσω. Εγώ, παρόλες τις δυσκολίες, ακόμα και σε βάρος της υγείας μου, καθημερινές και γιορτές. Στην προκειμένη περίπτωση, μας ξέφυγε μια άτυχη σύμπτωση. Σε καμία περίπτωση συνηθισμένη τακτική. Σας βεβαιώ πως όχι. Εγώ προσωπικά διέταξα. Κάθε μέρα επισκέπτομαι όλα τα γραφεία. Απέκτησα και θετικά. Μα αυτό δεν μετρά. Η υπηρεσία με τις θυσίες. Ο ένας θυσιάζει το ένα, ο άλλος θυσιάζει το άλλο. Αλλά όταν η υπηρεσία το απαιτεί. Γιατί τσακιζόμαστε στη δουλειά, ό,τι και αν λένε. Ναι, μ' ακούτε? Παπώ, ναι, εγώ είμαι, άκου, εκείνο το πρόβατο που είναι σακάκι ή το αντίθετο, ό,τι διάολο και να είναι, πρέπει να εξαφανιστεί. Αυτή τη στιγμή. Φυσικά νόμιμα. Δεν θα βαλθείς βέβαια να βάλεις φωτιά στα μητρώα και στα κατάστοιχα. Αυτή τη στιγμή αλλά νόμιμα. Τι δεν καταλαβαίνεις? Όσο για εκείνο, θα στείλουμε ένα έγγραφο, θα λέμε ότι αναγνωρίζουμε ότι είναι σακάκι, θα ζητάμε και συγγνώμη και ξεμπερδεύουμε. Τι γιατί? Για να πάψει να κάνει επιδείξεις στο πάρκο, γι' αυτό. Γιατί μας εκθέτει. Όσο για το πρόβατο, αυτό θα μείνει σε εμάς. Πρέπει να εξαφανιστεί γιατί είναι στο βιβλίο μας. Το ξέρω ότι φιγουράρει σε όλα τα βιβλία μας. Αν δεν φιγουράριζε, δεν θα το συζητούσαμε. Μα επιτέλους, άνθρωπε, πάψε να εξηγείς και δραστηριοποιήσου, τα ακούς, και γρήγορα. Άχρηστε, άχρηστε. Άχρηστη παραλίσκη. Πεδέλιδες. Ακαμάτιδες. Τάραξε. Ποπόφ, εξαφάνισες το πρόβατο. Πως δεν είναι δυνατόν. Τι κι αν είναι περασμένο παντού. Τι διάολο δεν μπορείτε να εξαφανίσετε ένα πρόβατο από την καταχώρηση. Τι στανάθεμα, είστε για γέλια. Διάγραψέ το σε τα αναλώσιμα υλικά του γραφείου. Καλά, καλά, σταμάτα κάπου. Πρόσεξε. Πάρε από το βιβλίο των πτηνών 3.000. Τις πήρες. Μπράβο. Και όπως είναι, τις μεταφέρεις στο βιβλίο με τα σκυλιά. Μπράβο, σε καλό δρόμο. Τώρα πάρε 1,5 σκύλο από το αντίστοιχο βιβλίο και μετά φέρε το στα θηλαστικά. Ναι, στο μαστοφόρο! Καλά, είσαι στεναχωρή. Όχι, όχι. Ναι, μετά φέρε το από τα άγρια πτηνά γιατί τα άλλα δεν μπορείς να τα αυξήσεις. Τι, και εκεί δεν πάμε καλά. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε πού να το δώσουμε. Ξέρω, Ποπό, το ξέρω ότι είναι δύσκολο. Άστο, θα δω τι θα κάνω. Θα το ξανασκεφτώ, άστο. Πού να το δώσουμε. Πού να το δώσουμε. Πώς διάολο να εξαφανιστεί αυτό το ανύπαρκτο πρόβατο. Και ο χρόνος τρέχει. Τρέχει και δεν σταματά. Ιβάνοβα. Ναι, Ιβάνοβα, είσαι. Ναι, εγώ είμαι, άκου. Έλα σε παρακαλώ στο γραφείο μου μια στιγμή. Μην αργείς, σε περιμένω, Πού είναι κι αυτή η Ιβάνοβα? Μια ώρα. Έλα. Καλώς την. Πέρασε. Κάθισε. Τι πίνει?
καφέ, ένα κονιάκ. Τραβιέται ένα κονιακάκι, δεν είναι έτσι? Στην υγειά σου. Η οικογένεια τι κάνει? Είναι καλά, ευχαριστώ. Το παιδί, τι κάνει? Πήρε την υποτροφία? Έχω δύο, μα κανένα ακόμα δεν έχει τελειώσει στο σχολείο. Άλλη, μπράβο. Εσύ πώς είσαι? Πώς πάει η υγεία σου? Σαν να μου φαίνεσαι λιγάκι οχρή, Φρόντισε τον εαυτό σου, Η αιμοσφαιρίνη είναι λίγο χασμένη. Ίσως γι' αυτό. Λοιπόν, εσύ, αυτές τις μέρες, συμπληρώνεις τα 50 σου χρόνια, δεν είναι έτσι? 46. Μα όχι τώρα. Τώρα ύστερα από 3 μήνες. Έτσι, λοιπόν, η Επιτροπή του Συνδικάτου σου αναθέτει το καθήκον να συμπληρώσεις αύριο τα 50 σου χρόνια. Μα εδώ, γιατί αύριο? Ιβάνοβα, είσαι ή δεν είσαι μέλος του Συνδικάτου? Μέλος, ναι, αλλά 46 χρόνια. Γιατί ξαφνικά 50? Γιατί έτσι πρέπει. Τα συμφέροντα του Συνδικάτου το πετούν. Θεώρησε το σαν καθήκον. Να διατρέξω 4 χρόνια μέσα σε 24 ώρες. Θα τα διατρέξεις, Ιβάνοβα. Θα τα διατρέξεις. Επομένως, αύριο συμπληρώνεις τα 50 σου χρόνια. Ξέρει κανένας άλλος πόσο χρόνο είσαι? Ο άντρας μου. Από εμάς εδώ στο Ίδρυμα. Όχι. Ως τώρα, κανένας δεν με ενδιαφέρει. Αυτό είναι καλό. Συνεπώς, 50 χρονών και 20 χρόνια διάκοπης δραστηριότητας στο Ίδρυμά μας. Συνεννοηθήκαμε, Ιβάνοβα? Δεν ξέρω αν θα το αποκριθώ. Θα τα αποκριθείς, θα τα αποκριθείς. Εσύ είσαι μια ευσυνείδητη υπάλληλος και εμείς προς τιμήν σου θα φάμε ένα πρόβα. Αξιότιμοι και αγαπητοί συνάδελφοι, μαζευτήκαμε απόψε εδώ για να φάμε αυτό το πρόβατο προς τιμή της συναδέλφου μας Ιβάνοβα, που σήμερα συμπληρώνει τα 50 της χρόνια. Ναι, αγαπητοί συνάδελφοι, 50 χρόνια ζωής και 20 χρόνια διάκοπης δραστηριότητας είναι γεγονότα που αξίζουν μεγαλύτερης προσοχής σε σχέση με αυτό το ταπεινό πρόβατο που αγόρασε η Επιτροπή του Συνδικάτου και που όλοι εμείς σε λίγο θα καταβροχθήσουμε. Γιατί, αγαπητοί φίλοι, στα νότα αυτού του προβάτου βρίσκεται η συμπεριφορά μας απέναντι στον άνθρωπο, η φροντίδα μας για τον άνθρωπο, η προσοχή μας απέναντι στον άνθρωπο. Αυτό το πρόβατο, αγαπητοί φίλοι, είναι η ένδειξη του πώς αισθανόμαστε. Αυτό δείχνει ποιοι είμαστε, πώς σκεφτόμαστε και πώς εργαζόμαστε. Γιατί χάρη σε αυτόν τον έντιμο, τον άμεμπτο άνθρωπο, πάνω σε αυτόν βασίζονται τα πάντα. Βασίζεται το ίδρυμά μας, βασίζεται η κοινωνία μας ολόκληρη. Χάρη σε αυτήν έχω απόψε το κρασί αυτό, το ψωμί και το κρέας αυτό. Είμαστε λοιπόν στην ευχάριστη θέση να πούμε στη συνάδελφό μας, στον άνθρωπο πάνω απ' όλα, Βάνοβα, σε ευχαριστούμε για το έργο σου. Το γεμάτο στα πάνες. Χρόνια σου πολλά! Εμπρός λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Γιατί να μοιραστείς το κρέας, παρακαλώ. Μάλιστα. Συντόμευε. Όντως, όντως. Παίρνετε, ελάτε, παίρνετε κρέας. Σταθείτε να σερβίρω εγώ. Κάτι πάρα αυτό είναι πιο ξεροψημένο. Βάλε και λίγο ζουμάκι. Είσαι και μερακλής. Να πάρει ο καθένας ό,τι θέλει, Καλή όρεξη. Ιβάν Αντώνοφ. Μα συγχωρείς που σε αναστατώσαμε τέτοια ώρα, αλλά πρόκειται για μια επίγουσα ανακοίνωση. Ξέρετε εδώ, αυτό δεν υπάρχει. Τρόπε! Ευγενία, διάβασε τη λέξη, παρακαλώ. Εφόσον διατάσσεται, σύμφωνα με την 1472